Φίλοι μου χρυσοδύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο να σας ενημερώνουμε. Τώρα τις γιορτές θα πούμε πολλά καινούργια μυστικά που πρέπει να μάθετε για τους χρυσοθύρες, για τους ανθρώπους που θέλουν να μάθουν πράγματα για τη ζωή. Θα σατηρήσουμε σε όλη την επικράτεια τι υπάρχει τώρα, πώς βασανίζονται ο κόσμος. Όλα μαζί θα τα παντρέψουμε σε αυτό το βίντεο. Σε άλλους θα αρέσουν, σε άλλους δυστυχώς δεν θα αρέσουν, γιατί οι αλήθειες δεν αρέσουν σε πολύ κόσμο. Οι μαρτυρίες και η ίδια η ζωή μιλάει από μόνη της. Πάμε να μιλήσουμε στο αντικείμενο που έχουμε πιο πολλούς φίλους, χρυσοθύρες. Όχι μόνο χρυσοθύρες όμως, έχουμε από όλους που τους αρέσει να βλέπουν το κανάλι του Πολατίδη στο YouTube, στο Facebook, στο Instagram, στο TikTok, σε όλα αυτά που κάνουμε, δεν ξέρω πώς να σας τα πω. Σήμερα θα είμαι στη θέση που θα πω δύο μυστικά που θα δουν οι χρυσοθύρες για πρώτη φορά σε όλη την Ελλάδα. Πάμε στο πρώτο. Βλέπουμε εδώ, έχω τις μαγικές μου πάπιες, χήνες, τι είναι αυτά τα όμορφα που μου τα στείλανε και ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουν πάνω στολισμένα, είναι πανέμορφα πουλιά. Μου γεννάνε κάθε μέρα αρκετά αυγουλάκια σε χρυσό, όμως σε λίρες. Γι' αυτό βλέπετε έγινα με πάρα πολλές λίρες στα αυτά τα δύο αγαπημένα μου ζωάκια. Έχω και τον παππού και τη γιαγιά που τώρα στις γιορτές που πρέπει όλα τα παιδάκια να πάνε να τους αγκαλιάσουν, να τους αγαπήσουν, γιατί 2 χρόνια δεν μπόρεσαν να πάνε μέσα στις γιορτές γιατί υπήρχε ο κορονοϊός. Τώρα εμβολιάστηκε αρκετός κόσμος. Άλλοι δεν φοβούνται τον κορονοϊό, άλλοι φοβούνται, είναι δικαίωμα του καθενός τι πρέπει να κάνουν για τη ζωή τους. Καλά είναι να βρεθούν αυτές όλες τις μέρες με αυτούς τους ανθρώπους που έχουν μια ξεχωριστή αγκαλιά και ξέρουν να αγαπάνε τα εγγόνια τους, ξέρουν να συμβουλεύουν σωστά και χαίρονται με αυτές τις παιδικές ψυχές, γιατί ο κάθε παππούς είναι 2 φορές γονιός και ξέρουν πώς να τα συμπεριφερθούν καλύτερα από τα παιδιά τους, μεγαλώνοντας εκείνα, έχουν τον ίδιο χαρακτήρα από την ίδια οικογένεια. Ας φύγουμε και από αυτό το θέμα. Μιλήσαμε για τα πάντα, έφερα στην επικαιρότητα τα πάντα. Θα σηκωθώ λίγο στον πίνακα, θα μιλήσω λίγο για τις λίρες τις χρυσές. Οι λίρες οι χρυσές ήταν πάρα πολλές από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα. Μπροστά στο τραπέζι έχω ρίξει κάποιες λίρες. Αυτές είναι εγγλέζικες όλες που έχω βάλει και εδώ είναι κάποια χρυσά νομίσματα τα οποία είναι από την αρχαιότητα ως σήμερα. Είναι βυζαντινά νομίσματα, είναι δηλαδή από το Βυζάντιο, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και εδώ έχω κάνει ένα λάθος, είναι ένα πεντόλιρο το οποίο είναι από αυτή την ιστορία. Τέλος πάντων, θα συνεχίσουμε να μιλάμε. Λίγο για τους φίλους που δεν γνωρίζουν πολύ. Όταν υπήρχαν οι Τούρκοι στα Βαλκάνια και σε όλο τον κόσμο, όταν είχαν την αυτοκρατορία τους, όλοι νομίζαν είχαν φτιάξει λίρες μόνο τουρκικές. Δηλαδή ήταν οι λίρες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα. Δεν είχαν μόνο λίρες της ίδιας αυτοκρατορίας που να είναι σε αράβικη γραφή. Γι' αυτό βλέπουμε είναι σε αράβικη και είναι οι ημερομηνίες που φτιάχτηκαν τα νομίσματα και κόπηκαν για το κάθε σουλτάνο. Υπάρχουν και μετάλλια, υπάρχουν πάρα πολλά. Βέβαια, είναι κάποιοι πιο εξειδικευμένοι από τον Πολατίδη που γνωρίζουν καλύτερα τα νομίσματα. Αυτούς τους σέβομαι. Δεν σέβομαι κάποιους καινούργιους που θέλουν να με πουλήσουν τρέλα. Εγώ ασχολούμαι με το θησαυρό. Δεν ασχολούμαι να είμαι συλλέκτης με ένα νόμισμα ή με 2. Ποτέ δεν έψαξα στη ζωή μου να την κάνω καλύτερη με 2 νομίσματα. Δεν πιστεύω ότι μου λείπουν και 2 νομίσματα γιατί έχω χιλιάδες. Τι θέλω να πω. Θέλω να μιλήσω ότι οι Τούρκοι είχαν εγγλέζικα χρυσά νομίσματα στην κατοχή τους από το 1700, από το 1800, από το 1600. Είχαν συνέχεια δικά τους νομίσματα και τα κάνανε σε εγγλέζικα. Αυτό που έκανε ο Σουλτάνος. Ο Αλή Πασάς είχε φτιάξει τα πιο πολλά του νομίσματα σε αγγλικά, σε γαλλικά, δηλαδή αυστριακά. Τα πάντα υπάρχουν, η κάθε χώρα έχει τα δικά της χρυσά νομίσματα. Όπως και εμείς οι Έλληνες είχαμε κόψει τα δικά μας νομίσματα σε χρυσό. Όμως για να κόψεις χιλιάδες νομίσματα πρέπει να έχεις και χρυσό. Η φτωχιά η Ελλάδα, όπως την καταντήσανε όταν κλέψανε το χρυσό της Ελλάδας, πώς να κόβε. Η Ελλάδα είναι ένα κράτος εδώ και 100 χρόνια. Δεν είναι περισσότερα χρόνια σαν κράτος εδώ πέρα η Μακεδονία. Η Μακεδονία η δικιά μας απελευθερώθηκαν οι ανθρώποι, εμείς ήρθαμε το 24 οι πρόσφυγες. Εδώ ήταν μεικτοί οι πληθυσμοί. Όταν φύγαμε εμείς, φύγανε οι Τούρκοι. Τι θέλω να πω, δεν τα μπερδεύω. Μπερδεύεται η ιστορία γιατί τα Βαλκάνια ήταν πάντα μπερδεμένα. Στη Θεσσαλονίκη ζούσαν μεικτοί πληθυσμοί. Τόσες χιλιάδες Εβραίοι, οι Εβραίοι ήταν περισσότεροι. Είχε Βούλγαρους, είχε Βαλκάνιους, είχε
Έλληνες, εξαρχικούς, πατριαρχικούς, διάφορους. Όταν τα λες αυτά, στεναχωράς αρκετό κόσμο, γιατί η αλήθεια δεν μπορεί να τη διαχειριστεί ο κάθε ένας. Μόνο ένα καλό μυαλό υγιής. Γιατί οι άλλοι όλοι είναι ρατσιστές και σου λένε γιατί να ζούσανε Εβραίοι, γιατί να ζούσαν Βούλγαροι, γιατί να ζούσανε Τούρκοι, γιατί να ζούσαν Αλβανοί. Όλοι ζούσανε. Είναι κάτι καινούριο που δεν είχαν οι Έλληνες ρατσισμό. Οι Έλληνες ζήσανε 500 χρόνια χωρίς κράτος, χωρίς θρησκεία ούτε μία μέρα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Οι λαοί ήταν ενωμένοι βάσει θρησκείας. Οι χριστιανοί, οι μουσουλμάνοι. Οι διάφορες φυλές, οι Εβραίοι. Όλοι όμως ζούσαν αρμονικά. Ήταν ένα πράγμα το οποίο δεν είχε διχόνια. Απλώς μπορεί κάποιες φυλές από αυτές δεν επέτρεπαν τα παιδιά τους να παντρευτούν με διάφορους άλλους και γινόταν προξενιό. Αυτό υπήρχε. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας. Ως εδώ τα πάω καλά. Τώρα πάω να πω μια μεγάλη αλήθεια. Η αλήθεια αυτή που θέλω να πω, έχω ψάξει πάρα πολλές ώρες για θησαυρούς. Πολλοί με ρωτάτε, Πολατίδη, γιατί δεν κάνεις βιντεάκια πάνω στο βουνό. Τι να κάνω, να πάω να βάλω ένα κυβότιο λίρες και να σε πω, φίλε μου, χτύπησε το μηχάνημα, τράβηξα την πέτρα και από κάτω είχε ένα κυβότιο λίρες. Αυτό το κάνω αύριο το πρωί. Ή να σου δείξω ότι προχωράω στο βουνό και να κάνω διάφορα. Θα τα κάνω αυτά όταν πρέπει να σας βοηθήσω σε εκείνο το κομμάτι. Πιστεύω τόσο πολύ δεν θα σας βοηθήσω, απλώς θα σας εντυπωσιάσω σε διάφορα σημεία, γιατί το βουνό το Καϊμάξελαν είναι μαγεμένο, είναι πανέμορφο και μπορώ να βρεθώ και σε πεδιάδες και σε πλαγιές και στα πάντα. Ο τρόπος που μιλάω αυτή τη στιγμή μαζί σας, πιστεύω σας διαφωτίζω πιο σωστά και στη ζωή και στον τρόπο για θησαυρούς, πώς πρέπει να ψάξετε, τι πρέπει να προσέξετε και ποιοι είναι οι κίνδυνοι. Και τι κρύβεται και τι έχω στο μυαλό μου. Το άλλο στο βουνό είναι εύκολο, είναι μια περιπέτεια που θα σας έχω σε αγωνία, θα βάλω μουσική από πίσω από το βίντεο, θα βάλω ότι ψάχνουμε εδώ, χτυπάει εκεί το μηχάνημα, πήρα μια βέργα, πήρα ένα σίδερο, χτύπησε το μηχάνημα, χτύπησε εκείνο. Με έχετε κάνει αυτή την ερώτηση γιατί εγώ τα διαβάζω όλα τα σχόλια και απαντάω πάνω στα σχόλιά σας. Και οι συνεργάτες μου είναι πάρα πολύ καλοί και μου τα έχουν φέρει στην επικαιρότητα και δεν σας απαντάω έναν ξεχωριστά γιατί είστε χιλιάδες. Το μόνο που θα σας πω, σε μένα δεν είναι τίποτα στημένο. Έχω τόσο πολλή δουλειά, ο χρόνος μου είναι λιγότερος, φιλτράρω τα πάντα, σκέφτομαι τι θα σας πω και στέλνω κάποια μηνύματα μέσα από ένα βιντεάκι που κρατάει μισή ώρα, μία ώρα, ένα τέταρτο, να σας διαφωτίσω από τις γνώσεις που έχω εγώ σε εσάς. Και ποιος σας είπε να με ακολουθάτε στο κανάλι, όποιοι δεν θέλετε. Όποιοι είστε τοξικοί και δεν θέλετε να βλέπετε τον Πολατίδη, μπορείτε να φύγετε την άλλη στιγμή. Δεν πληρώνετε τίποτα, ούτε εγώ ζω από εσάς. Εγώ θέλω να βοηθήσω γιατί εσείς με βοηθάτε κάθε μέρα με τα τηλέφωνα που με παίρνετε. Κάθε μέρα που έρχεστε στο μαγαζί και με αγκαλιάζετε. Μου στέλνετε προϊόντα που παράγετε οι ίδιοι στα χωριά σας. Με έχετε στείλει τσίπουρα, κρασιά, φαγητά, ψάρια, μέλια. Τι να πω. Όλοι εσείς έχετε μια μεγάλη καλοσύνη και όταν έρχεστε στο κατάστημά μας, σας κερνάω έναν καφέ, χαίρεστε να βγείτε μια φωτογραφία μαζί μου, ζητάτε άλλοι να κάνω βίντεο, άλλες φορές ζητάω εγώ με εσάς να κάνω βίντεο, μοιραζόμαστε αυτά, δεν σας έχω στήσει γιατί είστε χιλιάδες και όλοι από διαφορετικά σημεία. Οι άλλοι προσπαθούν να αντιγράψουν τα βίντεο τα δικά μας, δεν είναι κάτι λάθος και εγώ έχω αντιγράψει αρκετά πράγματα στη ζωή μου. Όμως να μην λένε ότι είμαστε μπροστά από τον Πολατίδη. Τον Πολατίδη δεν μπορεί να είναι κανένας πιο μπροστά γιατί ο Πολατίδης είναι χρυσοδύρας. Και μετά είναι ένας τεράστιος έμπορας γιατί έμπορας είμαι στα φρούτα. Αναγκάζομαι και κάνω τον έμπορα στα μηχανήματα γιατί την έχω φάει παπαριές. Αγόρασα μηχανήματα και χάνοντας λεφτά. Και πάλι ο ένας θα πει από εκεί πέρα: Έλα ρε Πολατίδη, μας ζάλισες, πήρε. Εσύ να σηκωθείς να φύγεις από το κανάλι, να μην παρακολουθάς τον Πολατίδη. Να πάει να ακολουθήσεις τα άλλα τα αρχιδάκια, πήρε. Ποιος είπε να είσαι του Πολατίδη το κανάλι και να ακούσεις αχλαμάρες του Πολατίδη. Αφού δεν σ' αρέσει, διαγράφεσαι και σηκώνεσαι και φεύγεις. Και πας γίνεσαι μια ωραία κοπελίτσα που βάφει τα μαλλιά της, που βάφει τα χυλάκια της και κάθεσαι καθιστός. Εγώ πουστράκια στο κανάλι μου δεν θέλω. Θέλω ανθρώπους ντόπρους στα ίσα. Και τους πούστιδες τους θέλω όταν θέλω να πάω να κάνω κάτι με τους πούστιδες. Εγώ δεν θέλω πούστιδες. Καταλάβατε πότε τους θέλω τους πούστιδες? Όταν θέλεις να προχωρήσεις τη δουλειά σου, στη ζωή σου. Γιατί όλες τις δουλειές έχουν αναλάβει αυτοί. Αν δεν έχεις δίπλα σου πουστρόνια,
Δουλειά δεν κάνεις. Έτσι έχουν καταντήσει κάποιοι άλλοι. Εγώ δεν θέλω να είμαι σε αυτή τη μοίρα. Μιλάω καλά ελληνικά. Θέλετε να τα πω στα ποντιακά, στα αγγλικά. Πάμε όμως στην ουσία για να μην αγριεύω πάλι και να διορθωθούμε, να μπούμε, γιατί με κάνουν και παρατήρηση οι αδελφοί μου, η γυναίκα μου, η κόρη μου, οι φίλοι μου, οι συνεργάτες μου, να μην βρίζω γιατί πέφτω σε επίπεδο. Και ποιος σας είπε εσάς εγώ ότι εγώ θέλω να ανέβω σε επίπεδο και να γίνω κάποιος διαφορετικός, κάποιος διάσημος, κάποιος γνωστός. Εγώ μπορώ να είμαι ένας άνθρωπος που να ενημερώσω. Άντε γραφτήκανε 1000 άτομα στο κανάλι μου παραπάνω, 2, αφού δεν πληρώνομαι. Κάνω διαφήμιση στα προϊόντα μου μέσα από το κανάλι, το κάνω. Να προωθήσω τα μηχανήματά μου, το έχω κάνει χιλιάδες φορές. Λέω πάρτε το eBay, πάρτε το Simplex, πάρτε μου. Στους λέω να πάρουν τα καλύτερα μηχανήματα που υπάρχουν στον πλανήτη. Με λίγα χρήματα, ικανά μηχανήματα που μπορούν να τους δώσουν ένα θησαυρό και να αλλάξει η ζωή τους. Το έχω κάνει. Τους λέω μην αγοράζετε χάρτες, μην δίνετε 10.000 ευρώ και 20.000 ευρώ να γίνουν οι άλλες οι πουτάνες καλά. Είναι ένας συνεργάτης που πουλάει χάρτες. Συνάδελφος, να το πούμε συσσαγωγικά. Αυτά είναι τα τραβεστή. Πουλάνε χάρτες για 300 ευρώ, 400 σε CD. Αυτοί όλοι σας κοροϊδεύουν. Θα έχω εγώ ένα χάρτη και τώρα είναι άγιες μέρες αυτές τις μέρες και ας το δώσω εγώ για 10.000 ευρώ και για 5 ή για 1.000 ευρώ ή εσύ για 400 ευρώ και απά να βρεις ένα θησαυρό. Μία λίρα έχει 400 ευρώ. Τι δεν καταλαβαίνεις. Θα σου δώσω εγώ ένα χάρτη γιατί έχω πολλούς χάρτες και δεν προλαβαίνω να τους ερευνήσω. Και είμαι πολύ πλούσιος και δεν μπορώ. Εγώ τα βρίσκω με το δορυφόρο και επειδή εσύ είσαι συγγενής μου, έχω δει εκεί το σημείο, θα πάω να ψάξεις για λίρες και θα βρεις τις λίρες γιατί εγώ δεν προλαβαίνω, γιατί παίρνω μεγάλο μισθό, γιατί είμαι στη NASA, είμαι στη Μάσα. Στη Μάσα είναι, στη NASA δεν είναι, να ξέρετε. Περιμένεις σαν στους λίθιους να αρπάξεις τα λεφτά, να πας εσύ εκεί πέρα να βρεις. Σε φάει 2.000, 1.000 ευρώ ή να κάτσεις να ασχοληθεί και να σε ταλαιπωρήσει. Να με πεις ρε Πολατίδη, τώρα ρίχνεις μπουνιές και κλωτσιές στην ίδια σου την επιχείρηση. Γιατί αυτοί σε κάνουν καλό. Πουλώντας χάρτες έρχονται αγοράζουν μηχανήματα. Πουλώντας ψεύτικες ιδέες αγοράζουν μηχανήματα. Τα medium τους λέτε θα βρουν λίρες. Μέχρι και εμένα μου είπαν τα medium που να βρω λίρες. Και τι βρήκα, ξέρετε. 7 αρχίδια. Πολύ καλά σας τα είπαν. Γιατί και εσείς θα τα βρείτε αυτά και θα πείτε τι λέει ρε ο Πολατίδης λέμε. Τι μαλάκας είναι να και καθόμαστε τον ακούμε αυτό το βλαμμένο, τον ηλίθιο. Πάμε να αλλάξουμε κανάλι να δούμε κάποιον άλλον. Αλλάξτε κανάλι να πάνε να δείτε τους άλλους που δεν είναι αρχιδάκια, είναι μια χαρά παιδάκια. Παιδάκια του καναπέ, του σχολείου και της καλής λέξης. Λέει, βλέπουνε στο κανάλι σου, λέει, μωρά παιδιά, λέει, δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι. Ποιος είπε ποιος έχει πρόβλημα να μάθει την αλήθεια. Τα μωρά ξέρουν πολύ καλά ότι έχουν λιλί μες στον παντελόνι τους τα αγοράκια. Και τα κοριτσάκια κατουράνε καθιστά. Τι θα ακούσουνε, δεν βρίζω εγώ ούτε τις μάνες τους, ούτε βρίζω πρόστιχα. Λέω το λιλί και το βρακί. Καταλάβαμε. Γίνομαι συνεπής σε αυτά που λέω εγώ σε εσάς. Δηλαδή, τι, ποιο αγοράκι δεν ξέρει ότι έχει λίλι. Ή ποιο κοριτσάκι δεν ξέρει ότι έχει βρακί. Ποιο κοριτσάκι δεν άκουσε τη λέξη μαλάκα. Ηλίθιε. Βλαμένε. Ποιο. Τι λέω. Και όλοι εσείς μου λέτε θα ήσουν καλύτερος και θα βλέπα εγώ τις εκπομπές σου άμα δεν έβριζες. Και καταρχήν δεν βρίζω εγώ, βρίζω χρόνης. Εγώ είμαι δύο προσωπικότητες. Τι φταίω που αρρώστησα και πήρα τα χάπια μου. Δεν είμαι μόνο ο Γιώργος, είμαστε δύο. Εσείς δεν παίρνετε χάπια. Ρωτήστε εμένα που παίρνω τα χάπια. Να σας πω όλη την αλήθεια. Πάμε στην ουσία που ξεκίνησε αυτό το βιντεάκι. Θα σηκωθώ πάνω στον πίνακα να σας δείξω ένα μυστικό. Αυτό το βλέπετε τον πίνακα εδώ. Είναι ένας άσπρος πίνακας. Θα φτιάξουμε ένα σπίτι, γιατί η ιστορία να έχω και καλή φωνή. Η ιστορία είναι να κάνουμε ένα σπίτι. Αυτό είναι ένα σπίτι. Το βλέπουμε εδώ. Μέσα στο σπίτι εδώ πέρα είναι διόροφο ή μονόροφο. Μέσα σε αυτό το σπίτι, εδώ πέρα κάτω, εδώ κάτω έχουμε φτιάξει αυτό το μπαούλο. Δεν είναι στην τύχη που έφερα τον μπαούλο εδώ πέρα. Αυτό το μπαούλο θα μας δείξει ένα τρομερό πράγμα. Το μπαούλο είναι εδώ κάτω. Αυτό είναι το σπίτι, το μπαούλο είναι εδώ και είναι από το σπίτι στα 2,5 μέτρα. Από εδώ ή στα 2 μέτρα. 2 μέτρα. Από εδώ, αυτό είναι το μπαούλο. Ας κάνουμε και 2 χερούλια. Καταλαβαίνουμε ως τώρα.
Και μου λέει ο συνεργάτης μου να πει στον Παούλο ότι παίρνει έναν τόνο χρυσό. Όντως παίρνει έναν τόνο χρυσό, εσύ που με το δείχνεις. Τον Παούλο παίρνει έναν τόνο χρυσό όμως. Μη βιάζεστε, να τα εξηγήσω όλα σιγά σιγά και όμορφα, να τα βάλω σε μια σειρά αρμονική μέσα από το θέατρο που σας παίζω. Θέλει να δείτε 10 ευρώ και 5 ευρώ, εγώ σας παίζω τζάμπα για χαλάλη σας, γιατί λείπει από τον κόσμο. Θα κάνω το θεατρίνο, θα κάνω το χαζό, στο τέλος, να ξέρετε, σας μιλάει ένα παιδί με ειλικρίνεια και αγάπη για να σας βοηθήσει μέσα από αυτά τα μικρά κομμάτια της ζωής, βήμα-βήμα, πώς θα γίνουμε πιο μάγκες και πιο σωστοί να ψάξουμε για θησαυρούς. Αφού είναι αυτό το Παόλο στα 2 μέτρα, εγώ αυτό το σπίτι έχει μέσα ανθρώπους. Μπορεί να έχει 6 άτομα. Κανένας από αυτούς τους 6, εκτός από έναν, θα ξέρει πού βάζει το θησαυρό. Καταλάβατε? Ένας θα ξέρει. Το σπίτι ξέρει ότι μαζεύει λεφτά, γιατί αυτό το σπίτι μπορεί να ήταν ένα χάνι και να δουλεύουν, να είχαν ξενοδοχείο που θα μείνανε ο κόσμος, που θα έτρωγε ο κόσμος, που θα ήταν διαφορετικοί, θα αγοράζανε, είχαν το εμπόριο, είχαν τον τρόπο να μαζεύουν χρήματα από διάφορες επιχειρήσεις που είχαν στήσει εκείνη την εποχή. Και όλες εκείνες οι εποχές τα λεφτά τα είχαν οι άνθρωποι που κάνανε εμπόριο και ταξιδεύανε. Πάντα τα χρήματα βρίσκονται κάπου στο ταξίδι και κάπου στο εμπόριο. Δηλαδή, οι άνθρωποι που θα μετακινούσαν πληθυσμούς, είχαν χρήματα, θα πληρώνανε. Ανθρώποι που ερχόντουσαν από διάφορα άλλα σημεία. Χρήματα που μεταφέρανε οι εκκλησίες από ένα μέρος στο άλλο. Το μπαγκάρι που λέμε. Πολλά διάφορα πράγματα που πηγαίνανε και σε αυτό το σπίτι, αφού μένανε, το βράδυ είχε μια ζυγαριά. Ζύγιζε τα λεφτά, έβαζε εδώ μέσα. Αυτά είναι 100 χρυσές λίρες. Βλέπεις τι θόρυβο κάνουνε. Οι άλλοι βάζουν και ψεύτικες λίρες. Λέει Πολατίδη, και άμα σε πιάσει η αστυνομία, μα δεν είναι κλεμμένες. Τις έχω βρει, παιδιά, δεν τις έκλεψα. Άλλο να τις βρεις, άμα βρεις στη ζωή σου, αν βρεις ένα πιάτο φαγητό, το τρως ή δεν το τρως, στρωμένο στο σπίτι σου. Το τρως, γιατί είναι από τη μανούλα σου. Τι θέλω να πω τώρα, θα δείτε τώρα τι θέλω να πω, τρελός. Αυτό το σπίτι εδώ, αφού ήξερε ένας, οι 5 δεν γνωρίζαν, ο ένας ήξερε. Όμως πάντα υπήρχε ένα μυστικό που το ήξερε ένας ακόμα, ο οποίος δεν ήταν πολύ δεμένος με αυτόν. Γιατί ένα μυστικό, το ξέρουν 2 άτομα, δεν είναι μυστικό. Ήξερε ότι μέσα στο σπίτι υπάρχουν χρήματα. Πού ακριβώς δεν ήξερε, γιατί τι μίλησε πιο νωρίς ο Πολατίδης που καθόταν στο τραπέζι? Μίλησε για κομιντατζίδες, μίλησε για Βουλγάρους, για Τούρκους, για Εβραίους που ζούσαν μεικτοί πληθυσμοί. Όταν η κάτι άναβε στα Βαλκάνια, και πάντα τα Βαλκάνια παίρναν φωτιές, υπήρχε ανασφάλεια. Και ξέρανε τα πλούσια σπίτια που μαζεύανε λεφτά, όπως είναι τώρα οι ληστές, μπαίναν μέσα λίσταρχοι, είτε κομιτατζίδες, είτε Τούρκοι, είτε αντάρτες, είτε κατσαπλιάδες, για να κλέψουνε. Τα είχαν κρυμμένα στα 2 μέτρα βάθος μέσα εδώ πέρα, στο υπόγειο που είχαν κάνει μια καταπατή. Είχαν βάλει αυτό τον Παούλο στα 2 μέτρα. Να μου πει ένας πώς έβαζαν εκεί κάτω έναν τόνο χρυσό. Ένας δενεκές ζυγίζει 400 κιλά σε χρυσό. Είπαμε ότι χωράει 10 κιλά νερό, για να το καταλάβετε, είναι 200 κιλά σε χρυσό. Είναι 1 προς 19,5. Είναι 195. Εκεί που έχουμε 10 κιλά νερό, 195 κιλά σε χρυσό. Το καταλάβαμε αυτό, πιστεύω. Αυτό εδώ πέρα χωράει, ξέρω εγώ, 3 δενεκέδες που είναι μεγάλο. Αυτό έχει 2 τόνους σε χρυσό. Παραπάνω, 2-3, ξέρω εγώ πώς έχει. Αυτό το Παόλο που το βλέπετε, 3 τόνους χρυσό παίρνει. Δεν είναι τρελός ο Πολατίδης. Αν χωράει 100 κιλά νερό, είναι 2 τόνους σε χρυσό. Το καταλάβαμε? Τόσο καθαρά σας μιλάω. Γιατί ακούτε τους τόνους και νομίζετε θα βρείτε κανένα δωμάτιο με λίρες. Αυτό εδώ πέρα. Αυτές είναι 100 λίρες και χαθήκανε εδώ πάνω, μαζί με εκεί. Εδώ, μέσα σε αυτό το δωμάτιο, τραβούσανε μια πέτρα. Εδώ είναι το μυστικό. Κοιτάξτε εδώ τι σας λέω. Είχε μια πέτρα κάτω στο ντουβάρι. Τραβώντας αυτή η πέτρα υπήρχε ένα στοματάριο έτσι. Ένα στοματάριο από εδώ. Κατέβαινε εδώ. Το βλέπετε? Δηλαδή εδώ έχει μια τρύπα, εδώ.
Εδώ που σας κάνω έχει μια τρύπα. Να το κάνω λίγο εδώ να το καταλάβετε. Εδώ. Αφού είχε αυτή την τρύπα, από εδώ τα έριχνε αυτό στις λίρες και πηγαίνανε κάτω. Τις ζύγιζαν. Βάζανε μια ουγγιά. Δηλαδή 1 κιλό. 1,5. Πόσο είναι μια ουγγιά. Βάζανε και δεν τις μετρούσανε. Ξέραν ότι έχουν 100 κιλά, 200 κιλά, 300 κιλά σε χρυσό, 500 κιλά. Τι λες ρε Πολατίδη, δεν τις μετρούσαν, όχι. Με τα κιλά. Είχαν ένα χαρτί και γράφανε, έχω βρει εγώ τέτοιο πράγμα. Σε χαρτί. Πόσα κιλά και τα ψάχνω αυτά τα λεφτά και θα τα βρω. Τα ρίχνανε και πηγαίνανε εδώ μέσα. Εδώ μέσα πέφτανε, γιατί πότε σηκώσεις αυτό 3 τόνους. Γιατί ένας λέει, ρε Πολατίδη, τα λες εσύ, είναι 3 τόνους χρυσό, πώς τα μετακινούσανε. Δεν μετακινιόταν, αυτό ήταν εκεί κουβάρι. Αν δείτε, σε παλιά σπίτια ή σε μεγάλα χωράφια, βλέπετε κάτι παλιά αρχαία μεγάλα βαρέλια, τα οποία είναι πύληνα. Είναι πύληνα, βαρέλια και λέει ένας, πώς πηγαίνανε εκεί, τι βάζανε. Βάζανε το νερό, δεν το κουβαλούσαν το νερό μισό τόνο και βάζανε μέσα στο βαρέλι αυτό. Δεν μπορούσανε. Κανένας δεν σκέφτεται έτσι. Ή βάζανε μισό τόνο κρέας. Αποθηκεύανε τρόφιμα, σ' άλλα έχουν αποθηκευτεί και χρυσά. Αν είχαν χρυσό, το αποθηκεύανε χρυσό. Ήταν σαν τράπεζες. Και το φαγητό ήταν σαν τράπεζες. Δηλαδή σφάζανε μία γελάδα, π.χ. Βάζαν το κρέας κάτω στα υπόγεια, γιατί οι σπηλιές και τα υπόγεια έχουν θερμοκρασία χειμώνα, καλοκαίρι την ίδια. Καταλάβατε, γι' αυτό ήταν τα πιο παλιά σπίτια των ανθρώπων. Όμως πάμε εδώ στην ουσία. Αυτό εδώ πέρα, αφού ήταν εδώ, εγώ έριχνα τις λίρες από εδώ. Τις έριχνα τις λίρες από εδώ. Κάτσε να δείξω. Ας το δείξω λίγο, δεν ξέρω αν τα καταφέρω καλά. Τις έριχνα από εδώ. Και πηγαίνανε και πέφτανε μέσα στο... Δεν χρειαζόταν να σκάψω 2 μέτρα να πάω να βρω αυτό εδώ πέρα και να τις βάλω τις λίρες και να ξεθάψω 2 μέτρα. Υπήρχε ένα πράγμα σαν χωνί, σαν λάστιχο, με πύλο. Μέσα από τις πέτρες πηγαίνανε εκεί. Αυτό ήταν η τράπεζά τους. Υπάρχουν τέτοια σπίτια πάρα πολλά στην Ελλάδα, στα 2 και 3 μέτρα και στο 1,5 που έχουν λίρες. Πάνε, ψάχνουν όλα τα μηχανήματα που είχαν αυτοί, δεν μπορούσαν να βρουν αυτές τις λίρες. Ήταν τις παλιάς εποχές. Μου λένε Πολατίδη, γιατί τους λες αυτό το μεγάλο μυστικό. Και γιατί να το κρατήσω. Σας έχω πει ένα παρόμοιο σε μια εκκλησία από ένα παράθυρο που τα βάζε. Μπορεί να τα βάζει από το τζάκι. Μπορεί να τα βάζει να έχει ένα ξύλο, να τραβάει και να τα ρίχνει από εκεί. Και να βγάλει ο άλλος το ξύλο, θα δει μια τρύπα μικρή που πόσο να την προχωρήσει. Να την προχωρήσει μισό μέτρο, να τη σκάψει ένας πονηρός, θα σταματήσει μετά. Δεν θα συνεχίσει να πηγαίνει εκεί πέρα. Αυτό είναι σαν καπνοδόχος, κατεβαίνει κάτω. Εκεί που είναι τα λεφτά. Αυτοί τώρα όλοι που τα ακούτε, αύριο μεθαύριο θα πείτε ρε Πολατίδη, όλα αυτά. Και εμείς είχαμε βρει κάτι τέτοιο, κάπως έτσι το παρατήσαμε. Γιατί σας έχω πει και ένα άλλο μυστικό. Ψάχνοντας για λίρες, ένα άλλο μυστικό που δεν ξέρετε, ψάχνοντας για λίρες, πολλοί από εσάς, σκάβουμε εδώ πέρα και βρίσκουμε κάρβουνα. Και εσύ έχεις κάψει εδώ πέρα με το μηχάνημα, βρήκες κάρβουνα. Μου λες, Πολατίδη, οι λίρες γίναν στάχτη ή κάρβουνο. Το κοιτάω εγώ διαπεραστικά στα μάτια και το λέω γιατί να γίνουν κάρβουνα. Να λέει Σολομονική, μαύρη μαγεία, μου αναφέρεται κάθε μέρα διάφορα πάρα πολλά. Καμιά φορά με τρομάζετε, καμιά φορά λέω τι τρελοί είστε, καμιά φορά κάθομαι και συζητάω μαζί σας. Άλλος μου λέει εγώ είμαι το πνεύμα που τα φυλάω. Μου λες τώρα Πολατίδη διαφεύγεις. Κοίταξε να δεις. Αυτή τη δουλειά που κάνεις θα ακούσεις όλους. Δεν μπορεί να είναι όλοι σωστοί. Εσύ όμως τις ακούς, αφού είναι φωνές. Ξέρεις ποια είναι η αλήθεια, ποια είναι το ψέμα, πού είναι το παραμύθι. Κάποιος τα πιστεύει αυτά που σου λέει. Κάποιος όμως μπορεί να τα έχει βιώσει. Όλα αυτά όμως εμένα περνάνε και φιλτράρω τα καλύτερα. Και κάποια που δεν τα λέω, γιατί δεν μπορώ να τα υποστηρίξω. Όταν θα μπορέσω να τα υποστηρίξω, και εσείς φίλοι μου που με λέτε τις τρελές ιστορίες σας, θα τις μοιραστώ με όλο το λαό μου. Τι κάνω τώρα. Αφού εδώ βρεις τα κάρβουνα, λέει ο άλλος έγιναν λίρες κάρβουνα. Εγώ τους έλεγα μπορεί να είναι και άσπρο το χώμα. Μόλις το βρεις από κάτω, στο 1 μέτρο εδώ κάτω μπορεί να έχει λίρες. Σκάβεις εσύ 50 πόντους, είναι σημάδι. Προσήμαδο λέγεται αυτό. Γιατί είσαι στο σωστό σημείο και πας κανονικά και από κάτω θα βρεις τις λίρες. Καμιά φορά βρίσκεις και ένα χαλκό. Σίδερο. Ένα στρόγγυλο σίδερο, χαλκά. Οι κομιτατζίδες το βάζαν αυτό.
Και μετά ήταν στο 1,35 ακριβώς ήταν οι λίρες. Μετρούσε στη διάμετρο και έβρισκε στο βάθος. Αυτά μου τα έλεγε ένας, έχει συγχωρεθεί αυτά. Και έλεγα τι τρελός είναι. Σιγά να μην τα σκεφτούν αυτά. Μα υπήρχε τρόπος διδασκαλίας. Πώς θα κουβαλήσουν, πώς θα φτιάξουν κράτος. Γιατί εδώ πέρα πιστεύανε όλοι στα Βαλκάνια να πάρουν την Ελλάδα. Την τωρινή Μακεδονία μας. Ή διάφορα άλλα σημεία. Στην Ελλάδα κάθε περιοχή έχει τη δικιά της ιστορία. Είναι να κάνω κάτι βιντεάκια σε ένα νησί. Εκεί έχει πάρα πολλή ιστορία. Όμως πρέπει να μεταφερθώ εκεί. Πρέπει να έχω και ανθρώπους από εκεί. Να μπορούμε να μοιραστούμε αυτό που ξέρω και αυτό που με είπανε με όλους τους άλλους υπόλοιπους. Αυτά όλα δεν τα ξέρει μόνο ο πολατήδης. Τι είμαι εγώ, Θεός. Ένας απλός άνθρωπος. Μοιράστηκαν όλες αυτές τις ιστορίες και ήρθαν εδώ πέρα. Ειδικά αυτό εδώ πέρα που σας έδειξα. Αυτό είναι τρομερό. Σου λέει έναν τόνο χρυσό 2. Τι χαζός είναι, τι βλακίες μας λέει. Μπορεί να έχει και 5 τόνους χρυσό. Γιατί σας είπα, είναι αποθήκη. Τα λεφτά φεύγαν από εδώ. Στην τράπεζα, άμα πάτε λίγο να το καταλάβετε. Εδώ πάνω οι τραπεζικοί κρατάνε 50.000 ευρώ στα ταμεία τους. Εδώ μέσα μπορεί να έχουν 500.000 ευρώ. Το καταλάβαμε. Γιατί εδώ κάτω τα έχουν, εδώ πάνω ξεπερνάνε τον κόσμο. Μετά τα πάνε κάτω, στο χρηματοκιβώτιο. Αυτό δουλεύει σαν χρηματοκιβώτιο. Μέσα στο υπόγειο. Γιατί, άμα γίνει μια ληστεία, εδώ, γιατί μετά πατάνε τα κουμπιά και αυτά για να ανοίξουν θέλουν κάποια δευτερόλεπτα. 2 λεπτά, 1 λεπτό. Κάτω να ανοίξουν, πάνω. Διασφαλίζουν τα χρήματα. Πρίστηκα, γιατί με ματιάζουν αυτοί που βλέπουν τα βίντεο μου. Οι κακοποιοί, οι τοξικοί. Θα έρθω και σε εσάς τοξικούς τώρα σας έχω στη σειρά. Αφού πέφτουν τα λεφτά εκεί μέσα, αυτά μόνο όταν θα φεύγαν θα τα παίρνανε. Είχαν όμως εδώ χρήματα, εδώ πρόχειρα, είχαν 1 κιλό χρυσό. Εδώ είχαν 2 κιλά χρυσό. Είχαν και τους άλλους μικρούς κρυψώνες. Δηλαδή μπορεί να είχαν εδώ 2 κιλά, εδώ 1 κιλό, δηλαδή να είχαν 1.000 λίρες, 2.000 λίρες για αυτά που έπρεπε να πάρουν. Τρόφιμα, το ένα, το άλλο. Ο μεγάλος ο θησαυρός πάντα κρύβεται κάτω στα υπόγεια. Τώρα ποια μηχανήματα μπορούν να τα βρουν αυτά. Μόνο τρισδιάστατης επικόνησης, σοβαρά μηχανήματα, όχι αποστατικά που πάτε και αγοράζετε κάθε μέρα. Δίνετε χιλιάδες ευρώ να αγοράσετε μηχανήματα τα οποία δεν δουλεύουν. Μου λένε Πολατήδη, τι είναι αυτά τα μηχανήματα, λέω είναι γερμανικά, τουρκικά, γαλλικά, αγγλικά, αμερικάνικα, κινέζικα, δεν με ενδιαφέρει η ράτσα. Αυτοί οι άνθρωποι φτιάχνουν μηχανήματα για να σας φάνε. Είναι απατεώνες να σας πουλήσουν μηχανήματα που δεν βρίσκουν θησαυρό, να είστε σίγουροι. Γιατί τα μηχανήματα δουλεύουν απλά. Δεν μπορούν να βρουν μηχανήματα στο 1 χιλιόμετρο λίρες. Μπορεί να έχουν μια έδειξη μικρή ή μεγάλη. Μπορεί ένας να είναι, λέει, Πολατήδη, εγώ είμαι πολύ καλός ραβδοσκόπος, στα αρχίδια μου. Εγώ είμαι πολύ καλός, έχω πάρει το καλύτερο μηχάνημα από την Αμερική, από εκεί την εταιρεία. Εγώ πήρα ένα μηχάνημα από τη Γερμανία, εγώ πήρα ένα μηχάνημα από την Τουρκία. Όλοι αυτοί είναι απατεώνες. Θα πάτε σε σοβαρούς ανθρώπους που εισάγουν μηχανήματα, που τους έχω κόψει όλο τους το φαγητό, μαλώνοντας σε εργαστήρια που φτιάχνανε κεραίες και φτιάχνανε μηχανήματα, σε ανθρώπους που πουλούσαν χάρτες, σε ομάδες μέσα στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube, παντού υπάρχει βρωμιά, παντού υπάρχουν χολέρες. Βλέπεις τώρα μένα με πολεμάνε όλοι μαζί γιατί έχω βάλει με τη λάσπη. Στη λάσπη τι θα βρεις μέσα? Όλα τα ψοφίμια, βατράχια, σκουλίκια, με αυτά παλεύω τώρα όλους και τους πολεμάω. Φίδια, ό,τι φύγει κάποια στιγμή δεν θα ξεραθεί ποτέ η λίμνη, γεννάει συνέχεια. Αυτοί μεταφιέζονται από τη μια μεριά στην άλλη. Εγώ όμως τι θέλω να πω? Προσέξτε, γιατί άμα σας δαγκάσουν αυτοί και έχετε λίγα λεφτά, δεν θα την αντέξετε και θα χάσετε αυτά τα χρήματα. Όπως ένας φίλος πήγε να πουλήσει ένα χωράφι, να έρθει να αγοράσει ένα μηχάνημα από μένα, το μηνεώρο, να δώσει 10.000 να φάει μια πουτσα. Κάτσε ρε φίλε, παιδιά δεν έχεις? Αφού σας λέω δεν δουλεύουνε, έχουν έδειξη. Είναι κάποιοι άλλοι στην Αθήνα, στην Ομόνια, φτιάχνουν μηχανήματα μιας εταιρείας, δεν φτιάχνεται στην Αγγλία. Γίνανε και κατασκευαστές τώρα. Φτιάχνουν αυτά τα αποστατικά γιατί είναι εύκολα. Ή θα φτιάξουν αποστατικά ή θα φτιάξουν παλμικά. Γιατί αυτά τα μηχανήματα δεν έχουν τεχνολογία, έχουν φαντασίωση, ψευτιά και απατεωνιά. Έχει φτιάξει άλλος ένα μαγνητόμετρο και πιάνει στα 2 μέτρα
ένα κατσαβίδι και το κουνάει το κατσαβίδι. Αυτά τα μάθανε από μένα γιατί τους έδειχνα πώς χτυπάνε τις λίρες στον αέρα. Λέει Πολατίδη, ότι βλέπουμε στον αέρα στην πράξη ποιο είναι. Είναι άλλες φορές, σας έχω πει πάντα με ειλικρίνεια και με την ψυχή μου. 10% λιγότερο σε βάθος ή 10% περισσότερο σε βάθος. Δηλαδή, ένα κέρμα το βρήκαμε 40 πόντους, δεν θα το βρούμε στο 1 μέτρο, θα το βρούμε στους 45 πόντους. Ή θα το βρούμε στους 35 πόντους. Μια κάσα τη βρήκαμε στο 1 μέτρο, ναι. Μπορεί να τη βρούμε στο 1,10, μπορεί να τη βρούμε στους 90 πόντους. Τι δεν μπορείτε να καταλάβετε. Και όσοι είστε χαζοί, πάτε ρε παιδί μου, σε άλλη γειτονιά, όσοι δεν ξέρετε αυτό το αντικείμενο, μην ασχολείστε. Τα κορίτσια είναι δύσκολα. Είναι δύσκολα, έχουν γκρίνια. Πάτε εκεί πέρα που είναι πληρωμένες πουτάνες και περάστε καλά με αυτές. Δώστε 20 ευρώ, αφού αυτό ξέρετε να κάνετε. Δώστε 100, 200. Δεν είστε άνθρωποι να μάθετε πώς γίνεται το καμάκι, πώς βγαίνει η γκόμενα η σωστή, η σπιτίσια. Κατάλαβες. Τι λέω, μια χαρά τα λέω. Εδώ, αν βρούμε λίρες και βρούμε 100 λίρες, κάπου είναι κρυμμένες οι πολλές. Αυτό σας λέω. Τι μηχανήματα θέλουμε για αυτά? Φασματογράφους από σοβαρούς επιχειρηματίες. Όλοι αυτοί πήραν μηχανήματα. Έχουν σκάψει 8 μέτρα βάθος. Έχουν δηλώσει λίρες. Έχουν ψάξει για λίρες. Έχουν γκρεμίσει σπίτια. Γιατί αυτό, για να βρεις λίρες, είναι ένα χόμπι. Οι πιο πολλοί που ψάχνουμε λίρες, από τις 100 φορές που θα βγούμε, αν βρούμε μια φορά λίρες. Και πρόσεξε. Ο άλλος παίρνει ένα μηχάνημα από τον Πολατίδη, δεν λέω από τους άλλους, και δεν ανοίγει να μάθει το μηχάνημα και πάει στο ίδιο σημείο και το ανοίγει το μηχάνημα και δεν ξέρει πώς παίρνει εμπρός και θέλει να βρει λίρες. Μα ρε μαλάκα, δεν είπαμε κάτι να ασχολήσουμε με το μηχάνημα? Διάβασε τις οδηγίες, μάθε τον τρόπο πώς λειτουργεί. Τι θα κάνεις, κατευθείαν θα βγουν οι λίρες? Τι είναι, όνειρο? Με όνειρα ζεις ρε. Ρε κατούρα όρθιος ρε και τράβα από αυτά που σας λέω ρε. Μάθετε αυτά που σας λέει ο Πολατίδης. Θα κάτσετε να ασχοληθείτε, το μηχάνημα θα βαρέσει και έχει τέτοιες κάσες, τέτοιες λαμαρίνες, δεν θα βαράει καρφιά, σύρματα, σίδερα. Δεν καταλαβαίνετε. Τι δεν μπορείτε να καταλάβετε? Ήδη σε ώρα το πέταξε, διαγώνια έκατσε. Σας έχω πει, πάει ο άλλος σήμερα, με πήρε τηλέφωνο, μου λέει πώς παίρνει μπρος το μηχάνημα, είμαι πάνω από τις λίρες. Ποιες λίρες είσαι ρε παλιό μαλάκα? Εσύ δεν ξέρεις να ανοίγεις το μηχάνημα και λίρες να είναι, θα φύγουν από κάτω, θα βρεις τα αρχίδια μου. Μας έχετε πεθάνει. Πάμε όμως στην ουσία. Αυτό το καταλάβατε από εδώ, από αυτό το χωνί, είναι σαν χωνί, είναι αυτό εδώ το πράγμα. Τα ρίχνουμε από εδώ, φεύγουν κάτω. Όλοι αυτό είναι από τα αρχαία χρόνια. Κάτσε να μιλήσω λίγο, να ξεκουραστώ κιόλας και να πω κι άλλο. Κουράστηκα. Εδώ, μ' ακούτε? Από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα κρύβουνε θησαυρούς. Εκεί που μέναν οι άνθρωποι. Λέει ένας, εγώ βρήκα λέει ένα νόμισμα στο χωράφι. Αυτά τι ήταν? Ήταν πολλά νομίσματα σε ένα πύληνο. Οργώσανε με τα ζώα. Και ήταν άλλες 10 πόντους, άλλες φορές 20. Και βρίσκουν ένα νόμισμα σε αυτό το χωράφι, μετά πάνε με αυτά τα μηχανάκια, τα VLF, και τα μαζεύουν 30-50. Λέει ένας, όσες φορές οργώνω το χωράφι, βρίσκω νομίσματα. Γιατί αυτά σκορπίστηκαν. Ήτανε, δεν τα σπέρνανε, δεν σπέρνανε σιτάρι και σκορπίστηκαν. Εδώ έχω νομίσματα από το Βυζάντιο, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, φοβερά νομίσματα, μοναδικά. Μερικά τα κάνανε και τρύπες εδώ και τα φορούσαν στο λαιμό, γιατί ήταν σπάνια, ήταν σαν μετάλλια αυτά. Όσο και σήμερα. Βλέπεις μερικοί φοράνε το σταυρό τους. Αυτοί φορούσαν την εποχή που πιστεύανε τον διάφορο βασιλιά. Είχα δει μια φορά το Δία από τη μια μεριά και από τη μια μεριά νομίζω τον Φίλιππο. Είχα δει τον Ηρακλή, είχα δει Χέρκουλες. Ρωμαϊκό, φοβερό νόμισμα. Έχω δει πάρα πολλά νομίσματα, φοβερά. Έχω δει εδώ πέρα δικά μας νομίσματα του νομού σε διάφορα. Ο χρυσός πάντα ήταν πιο σπάνιος. Τον είχαν οι πιο δυνατές φυλές των Ελλήνων. Δηλαδή, αυτοί που πολεμούσαν και πηγαίναν στην εκστρατεία. Όταν έπεσε ο τελευταίος βασιλιάς των Μακεδόνων, ο Περσέας, δεν θα έχανε τον πόλεμο. Τον έχασε γιατί ήταν τσιγκούνης και γύφτος, δεν πλήρωσε. Γιατί άμα πλήρωνε, γιατί κάθε ένας στρατηγός από αυτούς που θα παίρναν μέρος, ζητούσε 1000 φιλιπάκια μαζί με το στρατό του. Δηλαδή 1000 φιλιπάκια, 1000 χρυσά νομίσματα με τον Φίλιππο. Πώς λέμε τώρα εμείς, 1000 εκατοστάρικα, 1050 του 50 ευρώ ή 50.000 ευρώ, 100.000 ευρώ για να σου στήσω το παιχνίδι στην μπάλα. Να σας πω και λίγο με αυτό το ποδόσφαιρο, να σας πω λίγο. Αυτές τις μέρες
αυτές τις μέρες, στείνεται όλος ο κόσμος στο ποδόσφαιρο. Προσπαθά να πιάσουν αυτόν τον ΟΠΑΠ. Αυτός ο ΟΠΑΠ, όποιος πάει, καταρχήν, στεναχωράει τη γυναίκα του, το παιδί του. Να μην πηγαίνετε να παίζετε σε αυτούς τους πούστιδες. Είναι στημένοι σε όλο τον κόσμο. Έχουν φτιάξει ένα ναό τεράστιο. Είναι μασόνοι κανονικοί, μαζεύουν τα χρήματα. Τρώνε τον πιο φτωχό μέχρι τον πιο πλούσιο. Από ένα παιδί που θα παίξει το ρεύμα του στον ΟΠΑΠ, στα μηχανήματα, που θα πάει να παίξει να στοιχηματίσει μια ομάδα. Δεν μπορείς να τους πιάσεις γιατί είναι από παντού βρωμάνευτοι. Παλιά είχαμε το προπό και παίζαμε στο χωριό γιατί οι άνθρωποι δεν ήταν τόσο βρώμικοι στο ποδόσφαιρο. Ήταν στημένος μόνο ο Ολυμπιακός π.χ. Ήταν στημένος μόνο ο ΠΑΟΚ, ο Παναθηναϊκός. Αυτοί τώρα στείνουν από τα αερασιτεχνικά από το ποδόσφαιρο, από γάμα εθνική, τα πάντα είναι στημένα. Είναι σε αποδόσεις και λες εσύ πώς έχασε, ξέρω εγώ, η Μπαρτσελώνα από αυτή την ομάδα την τελευταία. Μα εκείνη είχε απόδοση 120. Όλοι στοιχηματίσαν στην Μπαρτσελώνα, πετάει εκατομμύρια στοιχήματα έξω. Πώς λέει, έχασε λέει, ο Πάκο λέει, μέσα στην έδρα του από την τάδε ομάδα. Αυτοί ξέρουν σε ποιο λεπτό θα γίνει πέναλτι, πότε θα τα αποδώσουν, γιατί είναι ηλεκτρονικά. Είναι ένα μεγάλο παραμύθι και άμα κερδίζει μια φορά 100 ευρώ, φίλοι μου, ή 200, μου το έχει πει ένας φίλος μου από την Κύπρο και να είναι καλά. Στην Κύπρο αυτός είναι πανέξυπνος, πολύ ωραίος μάγκας. Μου λέει, έλα σε δείξω, λέει, πρόεδρος είναι σε ομάδα. Μου λέει, έλα δε σε πω πώς στείνουμε τα παιχνίδια. Όμως δεν είναι στην Α εθνική, στη Β εθνική. Τα στείνουν πολύ ωραία. Τα στείνουν στο 2-2, 3-3. Στείνουν μετά από το 80 θα χάσω 4, κερδίζω 2-0 και θα χάσω με ανατροπή 3-2, 4-2. Πολύ φοβερά πράγματα. Μετά στα τελευταία 10 λεπτά δεν γίνεται επέθεση από καμία ομάδα. Ούτε μία κάνει ούτε άλλη και ο διαιτητής στον κόλπο. Και όποιος δεν είναι στον κόλπο, στο αεροπλάνο και στη χώρα του. Πού είσαι εσύ, από πού είσαι, από τη Βραζιλία. Στη Βραζιλία, εσύ από πού είσαι, από τη Γερμανία. Στη Γερμανία, εσύ από την Ελλάδα. Δεν μπορείς να πας κόντρα. Θέλεις να πληρωθείς τη Δευτέρα. Κάνε αυτά που σε λέω. Αν δεν θέλεις να πληρωθείς, δεν πληρώνεις. Και μην παίζετε ούτε στον ΟΠΑΠ στα φρουτάκια. Προσέξτε. Στα φρουτάκια κρατάνε 20%. Άμα κερδίσεις, πρόσεξε. Παίρνει αυτός που έχει το μαγαζί, παίρνει 36% και 20%, 56%. Και αυτός που το έχει το μαγαζί να τα μοιράζονται στη μέση, μη σε πω παίρνει 60%, παίρνει άλλα 36%, 56% και 36%, 92%. Εσείς ξέρετε πόσο το 100 παίρνετε, 8%. Βάζεις 1.000 ευρώ για να πάρεις 80. Παρακαλά στο μηχάνημα να σε δώσει λεφτά. Επειδή σε έχω παίξει κι εγώ και φρουτάκια, είχα μαγαζιά με φρουτάκια, δεν είμαι τόσο άγιος όσο με βλέπετε. Έχω κάνει πάρα πολλές δουλειές και είμαι μάγκας στη ζωή και στέλνω πάρα πολλά μηνύματα. Αυτά έχουν μια ηλεκτρονική πλακέτα και τα λένε από πίσω πόσο τα 100 θα μοιράσουν. Θα μοιράσουν 30%, 20%, 40%. Μόλις αρρωσταίνει ο κόσμος μπορεί να τα βάλουν 50%. Μετά τις φύγουν την πλακέτα, όλα είναι ηλεκτρονικά και λένε θα δώσεις 10%. Είναι σαν και αυτά τα κοτόπουλα που θέλουν να κάνουν που νομίζουμε τρώμε κότες, που τρώμε μια κότα σε 40 μέρες γίνεται κότα. Το πουλάκι γίνεται κότα. Οπότε να μην είστε στις κότες, να μην πάτε σε αυτούς τους καριόλιδες, ανοίξτε ένα ντενεκέ ή φτιάξτε αυτό το κόλπο που έκανε ο Πολατίδης, ρίξτε μέσα τα χρήματά σας στα μπάρια και μετά ανοίξτε τα και θα έχετε μαζέψει σε 10 χρόνια 100.000, 200.000 ευρώ. Γιατί οι τζογαδόροι είναι τα καλύτερα παιδιά. Γιατί στη ζωή μου είμαι τζογαδόρος, έχω παίξει τζόγο, έχω πάει με πουτάνες, έχω κάνει τα πάντα. Δεν βγήκα το πρωί και είπα γεια σας, είμαι ο Πολατίδης. Έχω δει τα πάντα και πιστεύω και άλλα πράγματα θα τα μάθω στο μέλλον, αν ζω και δεν πεθάνω. Γιατί η ζωή κάθε μέρα είναι διαφορετική. Η κάθε μέρα που έρχεται είναι μια άλλη μέρα. Οπότε μην πάτε στον τζόγο. Γιατί ο τζόγος έχει δολοφονήσει, έχει κλείσει οικογένειες, έχουν μείνει παιδιά νηστικά, πάρα πολλά πράγματα. Απλώς έχει και ένα καλό ο τζόγος. Ένα καλό έχει, ότι δεν σκάει η χολή σου. Αφού την έχουν σκάσει αυτοί, δεν σκάει η χολή. Από χολή δεν θα πας, μη στεναχωριέσαι. Κανένας από αυτούς έχουν τόσο υπομονή αυτοί. Γιατί τους αρέσει το παιχνίδι. Χτυπάνε τα μηχανήματα αυτά, έχουν θόρυβο. Τουκ-τακ. Ηλεκτρονικά τρώνε τον εγκέφαλο. Είναι χειρότερο από τα ναρκωτικά. Ηλεκτρονικό ναρκωτικό. Και έχουν φάει όλο τον κόσμο. Έρχεται εκεί η Κυριακή. Και δεν βλέπετε όλη η τηλεόραση. Παίζει αυτή τη διαφήμιση. Ο ΠΑΠ, στοίχημα, εγώ εκεί. Αυτοί είναι Εβραίοι. Ήταν ένας Εβραίος που τα είχε φτιάξει πρώτη φορά και επειδή σε έχασε, είπε άλλη φορά στη ζωή μου δεν χάνω. Τα στείνει τα πάντα. Και όλοι πάνω σε αυτό το σύστημα. Το σύστημα είναι αυτό. Δεν μπορείς να κερδίσεις το σύστημα. Δηλαδή, θα δώσουν μία ελιά και θα πάρουν αντενεκέ λάδι.
Μακριά από αυτούς. Θέλετε να ασχοληθείτε καλύτερα, πάρτε μια καραμπίνα, κυνηγήστε ένα λαγό. Μου είπες ρε Πολατίδη, ένας λαγός τι αξίζει? Λέει, ξέρω εγώ, 2 μπεκάτσες, 100 ευρώ, 50 ευρώ. Εγώ θέλω να ασχοληθώ με το θησαυρό. Αυτό το κάνουν οι Αμερικάνοι που είναι πιο έξυπνοι άνθρωποι. Ψάχνοντας για θησαυρούς. Και στην Αμερική δεν έχουν τόσο πολλή ιστορία όσο έχουμε εμείς οι Έλληνες. Εμείς έχουμε τρομερή ιστορία. Έχουμε τρομερή ιστορία με χειρότερους πολιτικούς. Τι θέλω να πω τώρα? Γιατί σήμερα θα σατηρήσω πολλά πράγματα. Ό,τι μου έρχεται στο μυαλό θα τα λέω. Τι θέλω να πω? Με παίρνουν τηλέφωνο τώρα, κάθεσαι ηρεμία. Στο σπίτι πάντα έχει ηρεμία. Τώρα εκεί που κάθεσαι δεν έχει ηρεμία, γιατί παλιά δεν είχαν τηλέφωνα, δεν είχαν τίποτα. Πήγαινε στο σπίτι και είχε το παρακάτι. Το παρακάτι, ξέρεις τι ήταν? Ένας γείτονας ερχόταν στο σπίτι σου, μία γειτόνισσα, ο κουμπάρος σου, ο αδελφός σου, γιατί στα χωριά, ένας φίλος σου, ένας ξάδελφός σου, και μιλούσαν στο σπίτι με μια λαμπίτσα, ακούγαν ιστορίες, υπήρχε τι θα κάνουμε αύριο, πώς θα ζήσουμε, τι κάνεις Παναγιώτη, τι κάνεις Μανώλη, τι κάνεις Γιώργο, Χρήστο. Και ο κόσμος ζούσε. Εγώ τα έζησα αυτά γιατί έζησα με τη γιαγιά μου. Ανάβαμε τη λάμπα και ερχόντουσαν. Λέω τι είναι, λέει φύγε εσύ βρε παιδί μου, εγώ ήμουν λίγο ζωηρός και η γιαγιά μου Ελισάβετ θα καθόταν με την Φωτεινή. Με άλλη μια γιαγιά. Πούρο λέγαν τα δικά τους, κοτσομπολιό, ούτε τηλεόραση είχαν ούτε τίποτα. Έτσι ζούσαν. Οι πιο παλιοί, τα ξέρουν καλύτερα, οι γονείς μου, τα είχαν ζήσει και οι ίδιοι. Τι θέλω να πω με αυτό? Αυτό είναι ένα κομμάτι που ήταν σωστό. Τώρα τι γίνεται? Όπως κάθεσαι, με παίρνει τηλέφωνο μια εταιρεία σήμερα και μου λέει Πολατίδη, λέω ναι γεια σας, τον κύριο Πολατίδη Γεώργιο, λέω εγώ. Λέει χρωστάτε, λέει 416 ευρώ, λέω πού τα χρωστάω, λέει στη Vodafone. Μπορείτε να μου πείτε ποιος λογαριασμός είναι? Μου λέει, λέω ρε Γιάννη, για δες, λέω εκεί πέρα, πληρώσαμε εμείς, τι είναι αυτά εδώ που ήρθαν τώρα? Μου λέει, να λέει, και σε λέει πρώτα πρόσεξε, μιλάτε με τη δικηγόρο, τάδε, να σε ψαρώσει. Σου λέει τις μαλακίες της αυτή ανώμαλη. Μετά το λέω, εγώ δεν έχω λογαριασμό στην τέτοια. Μου λέει, σιγά κλείστε και θα πάρω εγώ, μου παίρνει ο διευθυντής από τη ΣΥΤΑ, γιατί η Vodafone έγινε ΣΥΤΑ. Ξέρω εγώ τι σκατά έγινε, τέλος πάντων. Η ΣΥΤΑ έγινε Vodafone, η Vodafone έγινε ΣΥΤΑ, δεν ξέρω. Μου λέει, το 2012, λέει, είχατε έναν αριθμό, λέει, στο λογαριασμό, λέω, σε ποιον λογαριασμό? Πολατίδης Χριστόφορος. Λέω, Πολατίδης Χριστόφορος, εγώ λέω Πολατίδης Γεώργιος. Λέω, μήπως ήταν ο πατέρας μου, γιατί έχει πεθάνει, λέω, 10 χρόνια. 12. Ξέρω εγώ πότε πέθανε ο πατέρας μου. 12 χρόνια σίγουρα έχει. Λέω, μα ο πατέρας μου πέθανε. Μου λέει, αυτά μεταβιβάζονται, λέει, γιατί δεν έκανες, λέει, αποδοχή κληρονομιάς του πατέρα σου. Ποιος εσύ ρε πούστη να ανακατέψεις αυτά? Πώς μας μιλάς έτσι? Θα σας κάνω μήνυση. Δικηγόρος τώρα εμένα με επιλύει. Μία στην Αθήνα, μία γουρσούζα που τη βάλανε για να πάρει τη δουλειά της 100 ευρώ μεροκάματο. Όμως αυτά γιατί τα κάνουν? Μέσα είναι οι πολιτικοί, είναι οι τραπεζικοί, είναι οι δικηγόροι, είναι οι εταιρείες. Όλοι αυτοί οι βρωμιάριδες απειλούν το κάθε νοικοκυριό στην Ελλάδα. Τι θέλω να πω? Όντως μπορεί να έχει γίνει αυτό, ότι να χρωστάω εγώ πρωτού 10 χρόνια λεφτά, στα μεταφέρουν εκεί, όπως με είχαν μεταφέρει εμένα, με μια αεροπορική εταιρεία. Όταν βρέθηκα σε ζόρι, πήγα στην τράπεζα να πάρω λεφτά. Και πάω σε μια τράπεζα εδώ πέρα και παίρνω λεφτά. Τότε ήταν η εμπορική τράπεζα. Πάω στην εμπορική τράπεζα, λέω θέλω ένα δάνειο, παίρνω ξέρω εγώ 10 εκατομμύρια δραχμές. Παίρνω τα 10 εκατομμύρια, το έχω ξαναπεί σε ένα άλλο βίντεο, όμως δεν το καταλάβανε. Πέρασε με ψηλά γράμματα όπως το είχαν γραμμένοι και αυτοί. Και αυτοί με ψηλά γράμματα το είχαν. Παίρνω τα 10 εκατομμύρια, έξοδα φακέλου λένε 300 ευρώ, ξέρω εγώ. Εσύ τώρα θέλεις τα εκατομμύρια, ή 300.000 δραχμές ή 100.000. Τέλος πάντων τα πήρα τα εκατομμύρια εγώ, μετά πλήρωνα έβαλα δόσεις. Να πληρώνω ή κάθε χρόνο έβαλα, μάλλον κάθε χρόνο έβαλα ή κάθε μήνα. Εγώ μπορεί να είχα βάλει κάθε χρόνο. Τέλος πάντων πλήρωνα. Κάποια στιγμή ήθελα να το ξαγοράσω το δάνειο και να το τελειώσω. Αυτοί ασφαλίσαν το σπίτι. Του είχαν ασφαλίσει το σπίτι γιατί σου λένε θα το ασφαλίσουμε το σπίτι. Εσύ ο βλάκας δεν διαβάζεις. Ναι, να το ασφαλίσεις για φωτιά. Το καταλαβαίνω αυτό. Να το ασφαλίσεις για σεισμό. Το καταλαβαίνω αυτό. Να το ασφαλίσεις για μια αεροπορική εταιρεία που ένα αεροπλάνο ήταν Phantom που δεν πετούσε από εδώ πέρα από εμάς γιατί δεν υπήρχε γραμμή.
Μόνο για αυτή την εταιρεία. Άμα έπεφτε αεροπλάνο που ήταν Στούκας, δεν ξέρω πώς λεγότανε, ή ένα ελικόπτερο Πούμα ή Σούπερ Πούμα κιόλας, δεν θα με πληρώνατε. Γιατί αυτός, να το ακούσετε λίγο καλά, να καταλάβετε τι τζιφιόγκοι, πούστιδες, καριόλιδες, γραβατωμένοι είναι αυτοί όλοι οι κύριοι. Τι κάνανε αυτοί? Κάνανε όπως εμένα, δηλαδή μέσα στα έξοδα του φακέλου αυτά, για την ασφάλεια του σπιτιού είχαν 60.000 δραχμές όλο τον χρόνο. 30.000 είχαν για αυτό το αεροπλάνο. Το οποίο δεν θα πετούσε ποτέ από εδώ, δεν θα γινόταν ποτέ ζημία, αφού δεν πετάει, δεν υπάρχει. Τα έχουν αρπάξει. Αυτός θα ήταν γιος κανένας βουλευτή, ανεψιός κανέναν τραπεζίτη. Ποιος ξέρει, όλοι μαζί και καθίσαν σε ένα τραπέζι. Όταν είναι σε ένα τραπέζι και τρώνε 4 άτομα, εσύ που είσαι από την Παναγίτσα και εσύ που είσαι από τη Ρόδο και εσύ που είσαι από την Κρήτη, αυτοί τρώνε στο Καρπενήσι. Βγάλε άκρη τι τρώνε και πώς τα τρώνε. Και ποιος έφαγε το κοκαλάκι και δεν πνίγηκε τις νυχτερίδες. Καταλάβατε πώς μας έχουνε? Μεταφορικά μιλάω, φίλοι μου, και διαπεραστικά, για να καταλαβαίνετε αυτά που λέω. Πιστεύω πιο πολύ τα καταλαβαίνετε. Μέσα στις αχλαμάρες που σας λέω, γιατί δεν σας μιλάει τώρα ο Πολατίδης, πήρε το λόγο ο Χρόνης. Ο Χρόνης ό,τι θέλει λέει. Ξεβρακώνει αρκετά κοριτσάκια για να δει τι BB έχουνε. Κοιτάξτε τι BB έχουν αυτοί εδώ πέρα. Αυτός ο δικηγόρος, ο κύριος δικηγόρος, αυτός ο ηλίθιος, ή δικηγορίνα, δεν έχει σημασία να μην λένε ρε Πολατίδη, τα βάζεις μόνο με τις γυναίκες. Αυτές δεν θέλω πιο πολύ. Τους άντρες θα πάω καλύτερα γιατί είναι πιο αρσενικοί όμως και αυτοί που στρέψανε. Κοιτάξτε τι κάνουν. Μας παίρνουν και μας απειλούν γιατί αυτοί πληρώνονται. Πώς σε παίρνουν τηλέφωνο και σε λένε έλα εδώ σε μας τι είναι, έχουμε φθηνό ρεύμα. Δεν ξέρω άμα κάνει σεξ, άμα τρως, παίρνουν τηλέφωνο. Έλα εδώ, ξέρω εγώ, να βάλεις τα λεφτά σου σε αυτή την επένδυση. Άμα δουν από κάπου, παίρνουν πληροφορίες για να βρουν το νούμερό σου. Δεν μπορούν. Θέλω να μιλάω ώρες για να σας πω, γιατί έχω ασχοληθεί εγώ πώς βρίσκουν το νούμερό μου. Το νούμερό μου τι είναι, παιδιά, ξέρετε? Είναι με 10 νούμερα. Το ίδιο έχεις και εσύ με 10 νούμερα. Δεν έχω ένα κινητό. Μπορείτε να μου δώσετε ένα κινητό, ό,τι να είναι? Φέρτε μου ένα κινητό. Αυτό είναι ένα κινητό. Αυτό το κινητό εδώ μέσα είναι όπως τα μηχανήματα για χρυσό. Έχει ένα μπομπό. Και παίρνει τον κωδικό και χτυπάει αυτός. Είναι μπομπός, δέχτης και φωνή. Όπως είναι ανιχνευτές μετάλλων. Ανιχνεύει το νούμερο, μπαίνει ο μπομπός, αφού πήρε το σήμα, σου λέει από πού ήρθε. Πώς τα μηχανήματα που είναι ψηφιακά τώρα, και σας λέω εγώ εδώ πέρα σε ένα μηχάνημα, πού στο διάλογο είναι αυτό. Σε ένα μηχάνημα εδώ πέρα, κάτσε να τους δείξω λίγο κάτι. Εδώ, σε ένα μηχάνημα εδώ, βγάζει το 50. Τι είναι Πολατίδη, λέω χρυσός. Το 20 τι είναι, σίδερο. Εκείνο τι είναι τι. Αυτό, μόλις σε πάρουν τηλέφωνο, επειδή είναι ψηφιακά, μπορείς να τα κάνεις στα μηχανήματα αυτά που έχουν τους αναγνευτές μετάλλων, γιατί αυτοί τις διφιόγκοι σας δείχνουν πάρα πολλά. Καλά, είμαι εδώ ο μορφός. Αυτοί τις διφιόγκοι σας δείχνουν εδώ πέρα πολλά πράγματα, τα οποία δεν είναι έτσι ακριβώς όπως τα λένε. Η αλήθεια είναι έτσι πως λέει ο Πολατίδης. Αυτός είναι μπομπός και δέχτης. Έρχεται εδώ το νούμερο, σε λέει, ξέρω εγώ, τουκου. Από πού το βρήκες εσύ το νούμερο, κύριε? Αφού το έχει η εταιρεία αυτή γαμημένη, η Vodafone, ο Γερμανός, Ντεμέκ είναι κρατική, όλοι μπήκανε στο κομμάτι της αρπαγής και να ξέρετε, εσείς που έχετε όλοι. Κάτσε να στείλω ένα μήνυμα, αυτό το σκεφτόμουν μέρες να το πω. Εσείς που έχετε όλοι μηχανήματα για χρυσό και βρίσκετε αρχαία αντικείμενα ή διάφορα μυστήρια αντικείμενα. Μην τα βγάζετε φωτογραφία και τα βάζετε στο κινητό, όλα τα κινητά τα παρακολουθάνε. Ο μεγαλύτερος ρουφιάνος του ανθρώπου είναι το κινητό, γιατί έχει μπομπό και δέχτη. Ξέρουν και σβησμένο να είναι, να τον ανοίξουν, να πάνε παντού και να δούνε. Γιατί αυτό έχει δύο μυαλά. Οι εταιρείες για να τα βγάλουν στο εμπόριο πρέπει να πάνε εκεί και να πούνε πρώτα να τα ελέγξουν και μετά να τα προπουλήσουν. Άμα ήταν όλοι θα φτιάχναμε μια εταιρεία και θα πουλούσαμε κινητά. Όλοι μαζί είναι στημένοι και όλοι μαζί είναι πληρωμένοι ρουφιάνοι. Γιατί είναι πληρωμένοι ρουφιάνοι, να σου εξηγήσω. Γιατί το σύστημα δουλεύει έτσι. Δηλαδή, αυτό εδώ πέρα και κλειστό να είναι, σε παρακολουθάει άμα θέλουν. Αν δώσουν έγκριση να σε παρακολουθήσουν, δεν μπορούν να παρακολουθάνε τόσα εκατομμύρια κόσμο, έχουν κάποια μέσα λόγια. Αν ακούσουν τη λέξη μαύρο, θα ψάξουν για τα ναρκωτικά. Αν ακούσουν κίτρινα, ψάχνουν για το χρυσό. Αν ακούσουν πέτρες, ψάχνουν για διαμάντια, για τέτοια. Γιατί είναι κωδικοί. Εγώ τα ξέρω από την μπατσαρία. Μην νομίζεις οι μπάτσοι είναι οι πιο άγιοι. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι και πιο ρουφιάνοι είναι αυτοί. Εγώ έχω μιλήσει για τους μπάτσους. Υπάρχουν όμως και καλά παιδιά μπάτσοι που θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους, που έχουν οικογένεια, παιδιά. Είναι οι πιο πολλοί, είναι αρπακτικά. Οι μεγαλύτεροι νονοί
Όταν μπορούν οι άλλοι που δεν κάνουν αυτό εδώ πέρα και είναι και παιδιά που είναι από μάνες γεννημένα και θέλουν να κάνουν τον νόμο. Αυτοί είναι σωστοί και αυτούς θα τους δώσουμε να τους χειροκροτάμε και να τους βοηθάμε όπου τους βρίσκουμε. Τα άλλα τα λαμόγια πήγανε μόνο και μόνο για τα λεφτά. Όπως είναι τώρα οι παπάδες. Τώρα μου πεις γιατί τα βάζεις και με τους παπάδες. Οι παπάδες τώρα, γιατί θα τους πληρώνει το ελληνικό δημόσιο? Σου πληρώνει η Εκκλησία. Πήγε να το κάνει ο Παπαντρέου. Μου είδες τι έπαθε ο Παπαντρέου. Δεν πάντα τα βάλεις με το κράτος, γιατί το κράτος δούλευε εκεί. Πώς είναι, γιατί δεν σε πληρώνω εγώ, ρε, πάρα από εκεί πέρα από την Εκκλησία. Δεν έχει περιουσία η Εκκλησία, δεν έχει χρήματα. Όλοι τη φοβούνται, τρέμουνε. Γιατί η Εκκλησία έχει τα πιο πολλά οικόπεδα, τα πιο πολλά πράγματα. Λέει ταΐζει κόσμο. Και που ταΐζει, εδώ στην έδρα έχει τα πιο πολλά κίνητα η Εκκλησία. Όλα τα φιλέτα. Πάνε στη Θεσσαλονίκη να δούμε εκεί κάτω, εκεί στο Λευκό Πύργο, όλα εκείνα τα κτίρια δικά τους είναι. Μα σε τιμωρήσει ο Θεός, θα προσευχηθούμε. Μα κι εγώ χριστιανός είμαι με σταυρό. Όμως την αλήθεια θα την πω. Είτε είσαι Χριστός, είτε είσαι Βούδας, είτε είσαι ό,τι είσαι. Δεν μπορεί εσείς να μας κοροϊδεύετε και γι' αυτό προσέξτε εδώ πέρα με τα κινητά τι βγάζετε φωτογραφίες. Οι μπάτσοι μετά θα έρθουν να σας πιάσουν και θα βρουν και ένα μαχαίρι στο σπίτι. Και εκείνο θα πούνε είναι έγκλημα. Θα βρουν και ένα όπλο. Θα βρουν και ένα ό,τι βρούνε για να σε διχάσουν, για να σε κλείσουν, να δείξουν ότι κάνουν τη δουλειά τους. Αυτοί οι μπάτσοι οι σαΐνια, αυτά τα μαλακισμένα, ξέρεις τι πρέπει να κάνουν? Πρέπει να πάνε να βρούνε ποιοι κλέψαν τα μάρμαρα και τα πήγανε του Παρθενώνα στην Αγγλία. Αφού είναι τόσο καλοί αστυνομικοί να τα φέρουν. Όχι να κουβαλάνε αυτά τα παιδάκια με 2 νομίσματα και με 5 νομίσματα. Τα βλέπω στο ίντερνετ. Μου λένε σε έχουμε στήσει και σένα Πολατίδη, περίμενε και θα δεις. Όσο και να με στήσετε εμένα, εγώ σας έχω πει. Το Θεό φοβάμαι. Εσάς δεν σας φοβάμαι γιατί εσείς θα σαπίσετε. Γιατί αν πειράξετε έναν καλό άνθρωπο, ο καλός άνθρωπος σας κάνει και πιάνετε καρκίνο και σαπίζετε. Καταλάβατε, δεν δίνω εγώ ευχές, δίνω συμβουλές. Καταλάβατε, δεν θα πειράζετε τους απλούς ανθρώπους. Βρήκες ένα παιδάκι με 2 νομίσματα ή με 5, μου το κουβαλάς κάθε μέρα, διαβάζω μέσα στο ίντερνετ. Ποιος είσαι εσύ, ρε? Άστο να φύγει. Θα μολύσουμε, λέει, θα ψάξουμε, θα κάνουμε, θα ράνουμε. Εμένα 10 φορές με ψάξατε. Και τι με κάνατε? Με δυναμώσατε. Καθίστε καλά να είμαι. Εμείς σας κοιτάμε τι κάνετε στην αστυνομία όλη μέρα. Άμα πηγαίνετε 8 ώρες δουλεύετε ή πάτε για ψώνια στο μπαζάρι και αγοράζετε? Κιλότες. Τέλος πάντων, πολλά είπα σήμερα για αυτούς. Θα μου πάρουν πάλι τηλέφωνο. Θα με πούνε Πολατίδη, συμμαζέψου. Τι να συμμαζευτώ, ρε? Αυτά που τα βλέπει η κοινωνία. Προχθές ένας εδώ πέρα. Δεν γάστο να μην το πω αυτό γιατί. Ρε, εγώ βλέπω. Μάτια έχω. Χαζός δεν είμαι. Τέλος πάντων, αυτό για τα κινητά έχει μπομπό και δέχτη. Δηλαδή, όπου και να είσαι, ένα 3όροφο, σε ένα 2όροφο, μακάρι να υπήρχε αυτή η τεχνολογία. Προτού να βάλουν τις λίρες αυτοί που τα στέλνανε από εδώ με το χωνάκι. Κάτσε να ρίξω λίγα ακόμα. Να δουν, να καταλάβουν τι θέλω να πω, γιατί όλα αυτά που λέω νομίζουν τους μπερδεύω. Αυτοί μπορούν να τους μιλάω εγώ μήνες. Αυτοί πάνε 10 χρόνια στο σχολείο και δεν μαθαίνουν γράμματα. Θέλουν στον Πολατίδη με 20 λεπτά να μάθουν από το βίντεο. Δες εδώ. Αυτά εδώ τα ρίχνω από εδώ. Κάτσε να δω που πάνω να μην τα χάσω γιατί μετά δεν ξέρω πολύ το μάγκα κάνω. Τέλος πάντων, κοίταξε εδώ τι γίνεται. Αυτά όλα τα στέλνουν, πηγαίνουν εκεί πέρα, τα παίρνανε μετά. Λέει ένας Πολατίδη, υπάρχουν λίρες επί Μεγάλου Αλεξάνδρου? Βέβαια δεν υπάρχουν λίρες, υπάρχουν χρυσά νομίσματα επί Μεγάλου Αλεξάνδρου. Υπάρχουν, λέει, χρυσάς λίρες επί... Τόσο πίσω είναι ο κόσμος. Η κάθε αυτοκρατορία έχει τα δικά της χρυσά νομίσματα. Οι Ρωμαίοι είχαν τα δικά τους, οι Βυζαντινοί είχαν τα δικά τους. Το κάθε βασίλειο κράτος που ήταν στην Ελλάδα, κάθε πόλη ήταν και ένα κράτος. Οι Αθηναίοι είχαν τα δικά τους χρυσά νομίσματα και τα δικά τους ασημένια και χάλκινα, γι' αυτό είναι και χιλιάδες πάρα πολλά νομίσματα. Ο Μικεναιακός πολιτισμός είχε ένα δικό του διαφορετικό θησαυρό. Οι Θεσσαλοί είχαν το δικό τους θησαυρό, οι Κρήτες, οι Κρητικοί είχαν το δικό τους θησαυρό, οι Πελοποννήσιοι, όλοι και γι' αυτό η Ελλάδα είναι από κάτω γεμάτη, διάσπαρτη, πόλη πάνω στην πόλη, χωριό πάνω στο χωριό. Τι θέλω να πω? Πρέπει η αρχαιολογία η δικιά μας, μαζί με το κράτος, να κάνει αυτό που κάνουν οι Άγγλοι. Οι Άγγλοι χρηματοδοτούν τους ανεγνευτές μετάλλων για να βρουν αντικείμενα να πάνε να τα παραδώσουν στο ελληνικό κράτος ή στο αγγλικό κράτος. Αυτοί στο αγγλικό κράτος. Και από εκεί μαθαίνουν την ιστορία που υπήρχε και πηγαίνουν και κάνουν ανασκαφές και έτσι μπορούν να βρουν ευρήματα. Εγώ τους λέω κάτι άλλο. Αυτοί που βρίσκουν
αντικείμενα οι Έλληνες, με τους ανεγνευτές μετάλλων, να πάνε να τα παραδώσουν στο κράτος, να μην είναι αρχαιοκάπηλοι, να σέβονται τους νόμους, να σέβονται την αστυνομία και η αστυνομία τους πολίτες και όλο αυτό το σύστημα το κρατικό να δουλέψει καλύτερα, γιατί θα έχουμε πολλά προβλήματα και δεν θα μπορούν να ανακαλύψουν και όλα θα σκεπαστούν. Όπως γίνεται αυτό που είπα πάρα πολλές φορές σε ένα βίντεο. Θα το πω και μία ακόμα φορά για να το καταλάβουν οι φίλοι μου οι αρχαιολόγοι, να μην νομίζουν ότι είμαι εγώ λαμόγιο. Και οι φίλοι μου αστυνομικοί, γιατί οι κουμπάροι μου είναι αστυνομικοί, οι φίλοι μου, ο αδελφός μου, όλοι είμαστε το ίδιο πράγμα. Τι θέλω να πω. Εγώ και με τη γυναίκα μου έχουμε χρήματα. Έχω πάρει από τον πεθερό μου ένα πολύ ωραίο οικόπεδο. Και έχω αυτή τη στιγμή 200.000 ευρώ και λέω να το χτίσω. Πάω στην περιοχή, μόλις ξεκινάω να το χτίσω, έχω μαζέψει τον εργολάβο, τα μαστόρια. Μόλις δούμε ότι έχει από κάτω αρχαία, εμείς δεν σταματάμε το έργο, κατευθείαν σηκώνουμε μία οικοδομή. Ξέρετε γιατί? Γιατί το ελληνικό κράτος, το επίσημο, αυτό που είναι μορφωμένο και αυτοί όλοι οι πολιτικοί που μας διοικούν, είτε είναι από το Πασόκ, από τη Νέα Δημοκρατία, από το ΚΚΕ, από τους ΚΑΤΑ, από πού ήρθαν αυτοί οι ηλίθιοι και έχουν δημιουργήσει προβλήματα στον εγκέφαλό μας και δεν μπορούμε να βρούμε μια δημοκρατία και μια αληθινή αγάπη στα μάτια τους για να είμαστε νόμιμοι πολίτες και αναγκαζόμαστε και γινόμαστε παράνομοι. Πρώτος παράνομος γίνομαι εγώ. Γιατί μόλις θα πάω να χτίσω, γιατί φοβάμαι ότι θα μου πάρουν το οικόπεδο. Δεν έχουν το αντίστοιχο οικόπεδο σε μια άλλη μεριά να με πούνε δεν θα χτίσει εδώ, θα σου δώσουμε το αντίστοιχο, εμείς θα βρούμε τα αρχαία. Από κάτω. Μπορεί να είναι ο τάφος του Φιλίππου. Μπορεί να είναι ο τάφος του Τελεμαίου, του τάφος της Ολυμπιάδας. Και έτσι εξαφανίστηκαν τα αρχαία και πήγαν κάτω από τις πόλεις. Γι' αυτό λέμε στη Θεσσαλονίκη πόλη πάνω στην πόλη. Το ίδιο γίνεται και στην Αθήνα. Το ίδιο γίνεται σε όλες τις αρχαίους ναούς. Βλέπετε, εκεί που υπάρχουν πάρα πολλές εκκλησίες, από κάτω είναι αρχαίοι ναοί. Γιατί οι αρχαίοι όταν χτίζανε κάπου έπρεπε να υπήρχε θετική ενέργεια. Να υπήρχε σωστός τρόπος σκέψης, άβρα. Αυτοί δεν έχουν ούτε στόχους, ούτε όραμα, ούτε τίποτα. Το μόνο που έχουν να κάνουν θέλουν να κάνουν κακό. Και γιατί τους επιτέθηκα τόσο πολύ κάποιους αστυνομικούς, όχι όλους, αυτοί που βρίσκουν 2 νομίσματα και 3 υπάρχουν, γιατί άμα δείτε μες στο ίντερνετ και πείτε θα τους βρείτε. Θα δείτε ότι πιάσανε έναν στα Τρίκαλα με 2 νομίσματα και ένα τέτοιο, αρχαιοκάπηλος. Πιάσανε στη Φλόρινα έναν, πιάσανε έναν στην Πελοπόννησο. Τι πουλούσε βρε τρελέ? Γιατί δεν πιάνεις να με... Πώς είναι αυτός που έχει ένα τσιγάρο και τον κλείνεις μέσα και ο άλλος έφερε ένα καράβι ναρκωτικά και είναι κύριος και κάνει κουμάντο το κράτος? Γιατί δεν πας εκεί, κυρία μου? Θα σας πω κάτι ακόμα. Εγώ μια δόση πήγα στα δικαστήρια και είχα πάει πολύ δυνατά στα δικαστήρια με κάτι λαμόγια. Τώρα αυτή τη στιγμή ξέρω ότι θα με δούνε στην Ελλάδα. Να ξέρετε ότι ο Πολατίδης δεν μασάει. Έχει πολεμήσει με 52 χρονών, έχω πολεμήσει με αυτά τα αρχιδάκια. Ακούστε λίγο εδώ πέρα. Πάω, είναι οι ομάδες ποδοσφαίρου, ξέρετε πώς είναι στην Αλφαεθνική, 16 ομάδες. Ή 14 ή 16 τότε, νομίζω ήταν 16. 3 προέδροι από αυτούς πήγαν να με φάνε εμένα σαν Πολατίδη. Ακούστε λίγο για να μάθετε ότι εγώ έχω και αρχίδια και μάγκας είμαι και αλήτης. Αυτά τα λαμόγια πήγαν να με φάνε εμένα, πρόσεξε. Τα λαμόγια του κερατά. Πάνε να με φάνε, αυτό είναι σαν μαρτυρία θα το πω. Αφήγει από πάνω μου, τουλάχιστον το μάθει η Ελλάδα. Σκεφτήκα να με φάνε ένας από αυτούς. Όμως με τις ευχές των αλωνών. Πάντα λένε ψάχνουν έναν να ρίξουν το φταίξιμο για να γλιτώσουν τα άλλα τα λαμόγια. Τι κάνανε εμένα? Μου λένε δεν θα πω ονόματα για να μην τους εκθέσω γιατί και ακόμα είναι πρόεδροι. Οι ίδιοι άνθρωποι είναι πρόεδρες ομάδας Αλφαεθνική. Έχουν και δικηγόρους, έχουν και λαμόγια, έχουν και μπαμπάδες, έχουν και μαμάδες. Είναι οι εταιρείες μεταξύ τους. Τα δικαστήρια γίνανε στην Αθήνα σε κάτι σοκάκια. Εγώ από εδώ ένα παιδί, από την Παναγίτσα, από το πανέμορφο χωριό και από την όμορφη πόλη μας, από την Έδεσα, κύριοι, όλοι εσείς που με βλέπετε, φτάνω στην Αθήνα, θα κοιμηθώ σε ξενοδοχείο, θα γίνει δικαστήριο, θα κουβαλήσω μάρτυρες. Αυτοί εκεί. Γίνεται το πρώτο δικαστήριο, δικάζουν τα χαρτιά. Όμως οι έδρες μελιμμένες. Δικάζουνε, χάνουν όμως, γιατί δεν μπορούνε, όσο και μιλημένες να είναι, δεν μπορούν να σε πούν ότι δεν έχεις πόδι και χέρι.
Αφού μας φάγανε και τα πόδια και τα χέρια. Κοιτούσαμε πως με φάγανε κάνα νεφρό. Το ψάχνα, το βρίσκα. Με τα χαρτιά. Βρε από εδώ, βρε από εκεί γίνονται τα δικαστήρια. 3 χρόνια ταλαιπωρία. Αναβολές, κόλπα, έξοδα πολλά. Να με πεις εσύ γιατί αντέχεις τόσο πολύ ρε Πολατίδη, γιατί πάντα ήθελα να δω το τέλος της ζωής μου με αυτά τα αρχίδια, γιατί ήθελα κάποια στιγμή να τελειώνω. Και δεν θέλω να χάνω γιατί πάντα ήμουν πρωταθλητής. Άσχετα άμα έτρεχα μόνος μου και έβγαινα δεύτερος, το άθλημα ήταν αυτό. Αυτό το άθλημα μόνο εγώ το παίξα. Τέλος πάντων, ο Καριόλης, ο ένας, ο άλλος, ονόματα μεγάλα. Τα κερδίζω τα δικαστήρια, πήρα και κάποια λεφτά, πήρα γύρω στα 350.000 ευρώ. Μου μείναν τελευταία να πάρω άλλα 26.000 ευρώ, συν κάποια άλλα χρήματα από έναν άλλον αρχίδα. Τέλος πάντων, αυτά τα 26.000 δεν ήρθαν, εγώ πλήρωσα την εφορία μου, γι' αυτό σε λέω δεν είναι έτοιμο το ελληνικό κράτος. Πλήρωσα τα πάντα και όταν πηγαίνω στις υπηρεσίες μου λένε γιατί ορμάς. Τα νεύρα μου σπάσαν, η χολή μου έσπασε. Εγώ δεν μπορώ να βλέπω το διευθυντή, το γράφω στα αρχίδια μου. Δηλαδή μου λέει άλλος είναι διευθυντής. Βρε, εγώ έφαγα τη ζωή μου τώρα με τον διευθυντή. Εσύ κοίταξε, κάνει τη δουλειά σου, πάρε 1.000 ευρώ και άγια γάμισου. Εγώ, σαν και εσένα, θέλω τρένα. Αφού με φάγαν την ψυχή, τη ζωή με φάγαν. Όλα αυτά με σκάσανε. Έχω δει τα πάντα να. Τώρα, εγώ σε υπολογίζω εσένα, με είσαι υπάλληλος. Στα αρχίδια μου και αν είσαι υπάλληλος. Μια ζωή πληρώνω. Σας έχω γαμίσει. Σας έχω πληρώσει 100.000 ευρώ, 200 το καθένα. Τέλος πάντων, εγώ κοιμόμουν και καλά. Με φάγαν αυτά τα λεφτά. Μου λέει τώρα ένας άλλος, μου λέει βγάλω τους λέει στην τηλεόραση. Αφού τους παίρνω τηλέφωνο και μου λέει ο άλλος, Πολατίδη, είμαι σε ένα meeting. Αφού δεν μπορείς να πληρώσεις βρε αρχίδα, όμως εγώ τα έχω τα χαρτιά. Ο άλλος λέει, κοίταξε να δεις λείπω στην Αμερική, θα γυρίσω. Εγώ είμαι στην Αγγλία σε ένα άλλο. Τέλος πάντων, τους τα πήρα τα λεφτά. Υπάρχουν κάτι λίγα λεφτά ακόμα. Πιστεύω να μ' ακούσουν το βίντεο και να μου τα δώσουν, γιατί θα τους κάνω καμιά εκπομπή στην τηλεόραση. Άμα πάω στην Αθήνα, όλη μέρα θα τους ξεφτιλίζω αυτούς. Είμαι μακριά εγώ. Είμαι ο καημένος εδώ πάνω στα βουνά. Άμα πάω εκεί πέρα, ή φυλακή θα είμαι, ή στην τηλεόραση θα είμαι. Να διαλέξουν τι θέλουν. Φυλακή ή τηλεόραση τον Πολατίδη. Όπου και να είμαι, με αυτούς τους ξεφτύλες ασχολούμαι. Σου λέει είμαι πρόεδρος στην ομάδα. Σιγάρε μαλάκα είσαι πρόεδρος στην ομάδα. Λαμόγιο. Τα πιο λαμόγια είστε, ρε. Τα πιο λαμόγια γινώστε πρόεδροι. Αναπάγγελτοι. Μαλάκες και αλήτες, δολοφόνοι, σκοτώσατε κόσμο. Δεν θέλω να μιλήσω περισσότερο. Κατάλαβες. Κι εγώ έκανα πρόεδρο στην ομάδα του χωριού μου. Και με λέγανε το στείνεις στο στοίχημα, αφού είναι ερασιτεχνικό, τι να στήσω, ρε, ένας μπούφος από εκεί από το χωριό. Ρε, έχει παντού χαζούς. Να τους κόβεις με το τέτοιο και ξαναβγαίνουν. Είναι σαν και αυτό που έχουν οι κομμουνιστές. Τι σύμβολο έχουν οι κομμουνιστές, ξέρεις. Το σύμβολό τους, ξέρεις τι είναι. Δες το λίγο. Όσο και να τους κόβεις, ξαναβγαίνουν. Θέλουν να φέρουν την Ελλάδα κομμουνισμό. Και τι έκανουμε με τον κομμουνισμό ρε, στην Ελλάδα. Τι έκανουμε, ή φασισμό. Τι έκανουμε. Λέει έχουμε δημοκρατία. Ποια δημοκρατία, αυτοί είναι πιο κομμουνιστές και πιο φασίστες τώρα. Θέλουμε ελευθερία. Μας κάνατε να μην έχουμε ελευθερία. Φορολογήσατε τον αέρα, φορολογήσατε τους ανθρώπους, φορολογήσατε τα πάντα. Και πάλι δεν μπορούμε να βρούμε την υγεία μας. Προσπαθάμε να ζήσουμε ελεύθερα, να κάνουμε γιορτές. Τώρα ήταν και γιορτές, έβρισα λίγο παραπάνω. Μου σκάει το δίκιο, σκάσουν οι ψυχές μου. Και άλλος μου λέει πάνε στο βουνό να κάνεις ένα βίντεο. Να πάω εγώ σε ένα μονοπάτι να χτύπησε το μηχάνημα. Μπιπ, έβγαλα μια σφαίρα. Μπιπ, έβγαλα ένα νόμισμα. Μπιπ, έκανα και μια ανατείναξη και πιο κάτω ήταν οι λίρες. Ρε, αυτός που θα βρει λίρες δεν θα σας δείξει ποτέ λίρες στο βουνό, γιατί έχει να κάνει με το κράτος. Θα έρθει το κράτος, αυτό το ελληνικό, το γαμημένο που τα παρακολουθάει όλα, που είναι πάνω οι Άγγλοι, οι Γερμανοί, οι Αμερικάνοι. Δεν είναι οι Έλληνες στο κράτος. Αυτοί όλοι που λέτε είναι το ελληνικό κράτος, το ελληνικό κράτος είναι εχμάλωτος πολέμου αυτή τη στιγμή. Στους Γερμανούς, στους Άγγλους, στους Γάλλους, στους Αμερικάνους. Τι λες ρε Πολατίδη, και ποιοι μας κάνουν κουμάντο, γιατί κάνουν κουμάντο αυτοί εδώ που είναι. Αυτοί όλοι είναι να εξυπηρετούν συμφέροντα. Αν δεν κάνουν αυτό που θέλουν, μετά τους λένε προδότες. Πρόσεξε. Κατάλαβες. Δεν μπορεί να καταλάβει ο άλλος. Εμένα με έγραψε ο χωροφύλακας, από ένα χωριό ήταν από εδώ, δεν θα πω πάλι το όνομά του να μην τον εκθέσω, η ώρα 12 πέρσι το βράδυ. Και οι άλλοι δύο χωροφύλακες για τον κορονοϊό. Γιατί λέει ήταν απαγορευμένο, 300 ευρώ. Τώρα που με βλέπει στο βίντεο τι λέει. Δεν λέει, έκανα λέει καλά τη δουλειά μου. Τι έκανες βρε παλιό μαλάκα, Καριόλη, καλά τη δουλειά σου. Δουλειά σου ξέρεις ποια είναι να έχεις μυαλό. Να πεις αυτός ο άνθρωπος ήρθε από τα μπουζούκια, όχι. Γιατί το γράφω, πήγε να σβήσει τη σόμπα από το μαγαζί του να μην πάρει φωτιά.
Τώρα γιατί δεν γράφει κανένα μετά τις 12 το βράδυ, μία. Να λέει τώρα, λέει, ο κορονοϊός δεν μεταδίδεται. Τότε μεταδιδνότανε. Αφού τόσο μυαλό έχεις να είναι. Γι' αυτό, αν έχεις περισσότερο μυαλό, δεν θα γινώσουν αστυνομικός. Ηλίθιε. Ρε, μην με λέτε stop. Τα έχουμε στη ζωή μου. Αφού το βράδυ φεύγω, όπως έφυγα εκεί το βράδυ, γιατί δεν έρχεται να με γράψει τώρα. Τότε λέει, μας είπαν τα αφεντικά μας. Τι αφεντικά έχετε, ρε, χωρίς μυαλό. Ξέρεις τι είναι να έχεις ένα χωρίς μυαλό. Οι Γερμανοί είχαν αφεντικά στον πόλεμο εδώ. Τους λέγανε, πάνω να χτυπήσετε τους Έλληνες. Να τους κατακτήσουμε με τα όπλα. Και εκείνοι οι μάνες τους δεν γεννήσαν τα παιδιά. Εκτελούσαν, ήταν όργανα. Όπως οι αντάρτες πάνω στο βουνό. Ο πόλεμος είχε τελειώσει και αυτοί ακόμα πιστεύανε ότι θα κερδίσουν οι κομμουνιστές. Οι κομμουνιστές τους πούλησε ο Στάλιν μαζί με τον Τζόλτζιτς ένα πακέτο τσιγάρα. Σαν μια μακαρονάδα τρίπια, τους φάγανε και αυτοί πολεμούσανε. Και χωριά με χωριά ξεσηκωνόντουσαν, πόλεμος, όπλα κρυμμένα εδώ, βουνά, παπάρια, αρχίδια, αυτές τις λίρες ψάχνουμε. Το ίδιο και με τους Τούρκους. Οι Τούρκοι όταν φύγαν από εδώ, να σας πω για ένα μυστικό, φύγαν από εδώ οι Τούρκοι και νομίζαν ότι θα ξαναγυρίσουν να πάρουν τις λίρες. Τον επόμενο χρόνο, σε 2 χρόνια, σε 3 χρόνια, γιατί πηγαίνανε στο άγνωστο. Και δεν ξέρανε εκεί που θα πάνε να τις κουβαλήσουν, πήραν λίγες λίρες. Όσοι μπορούσαν να μετακινήσουν. Εγώ ξέρω μια τέτοια περίπτωση που μαλώνανε γι' αυτό να δω. Δεν θα πω περισσότερο, γιατί είναι κάποιοι άνθρωποι που με το εμπιστεύτηκαν. Δεν μπορούσε να τις κουβαλήσει τις λίρες. Πήρε κάποιες λίγες. Όσοι μπορούσε να φορέσει πάνω του. 2 κιλά, 3 κιλά. Αυτός είχε 3 τόνους. Όπως και οι δικοί μου οι γονείς, γιατί εγώ είμαι από ένα σπίτι που είναι της Εκκλησίας. Μέσα στο σπίτι το δικό μας πήραν απόφαση για να γίνει το ελληνικό κράτος. Και εγώ έχω το όνομα του Δεσπότη. Κατάλαβες, γιατί εμείς οι πόντιοι οι πρόσφυγες, εκεί πέρα, πρώτα είχαμε τα πάντα, είχαμε χρήματα. Οι πλούσιοι έχουν τα πάντα, μετά έχουν το πιστεύω τους. Αφού έχουν τα πάντα και δεν τους λείπει τίποτα, ξέρεις τι έχουν. Έχουν την αγάπη για το κράτος τους. Αυτό που έχουν οι Εβραίοι και δεν το έχουμε εμείς οι Έλληνες. Εμείς δεν αγαπήσαμε ποτέ την Ελλάδα. Όλοι εμείς εδώ πέρα, μόλις φτάσουμε σε μια θέση που είναι ψηλή, μετά δεν εξυπηρετάμε, κάνουμε εκλογικό αγώνα. Αυτοί που κάνουν εκλογικό αγώνα, κάνουν αυτοί που είναι μέσα στα πράγματα. Ένας παλιός σταθμάρχης, ένας παλιός δικηγόρος, ένας παλιός γιατρός. Αυτοί ελέγχουν το σύστημα και από αυτούς γίνεται. Καταλάβατε. Δεν μπορεί ένας κτηνοτρόφος να κατέβει από το βουνό και να γίνει αύριο το πρωί βουλευτής ή ένας αγρότης. Πολύ σπάνια. Γιατί θέλει πάρα πολλά χρήματα. Για να κάνεις έναν εκλογικό αγώνα θέλει χρήματα, θέλει να είσαι παιδί ταισμένων αλωνών, να είσαι ορκισμένος ότι θα υπηρετήσεις αυτά τα συμφέροντα. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα αυτό, είναι παντού. Μερικοί δεν το καταλαβαίνουν. Είναι πιόνια. Η στρατηγή, άμα παίξει σκάκι, έχει πύργους, έχει βασίλισσα, έχει πρίγκιπες, λέω τους εξωματικούς, πώς τους λένε, ξέρω εγώ, αυτά όλα. Και τα άλλα τα πιόνια, χάνει ένα πιόνι, λέει εντάξει μωρέ, έχω κι άλλα. Γιατί έχει 8 πιόνια. Βασιλιά έχει 1, βασίλισσα έχει 1. Κατάλαβες. Τα κορυφαία δεν πρέπει να ματώσουν, γιατί άμα ματώσουν χάνεται το παιχνίδι. Δύσκολα μετά μπορεί να το κερδίσει τη σκακέρα. Γιατί όλα στη ζωή είναι μια σκακέρα. Φίλοι μου, σας πέρδεψα πολύ, σας διαφώτισα σωστά. Ένα μήνυμα που θα σας στείλω, να αγαπάτε την οικογένειά σας, τους γονείς σας, τα παιδιά σας. Συγγνώμη αν έχω εκθέσει κάποιους ανθρώπους περισσότερο. Δεν ήμουν εγώ, ήταν ο Χρόνης, αυτός είναι ένας λίγο πιο δύσκολος χαρακτήρας μέσα μου, γεννήθηκε. Δεν μπορώ να το καταλάβω ώρες-ώρες, με παρασέρνει στο δικό του ρυθμό. Είναι σαν ένας καλός άνθρωπος, με την εξουσία δεν τα πάει καλά γιατί βλέπει πάρα πολύ αδικία. Τον κουβαλάω μαζί μου από την ημέρα που έχω πάρει την πρίκα και μπήκε στον εγκέφαλό μου αυτός ο άνθρωπος. Είτε βλέπει σωστά τα πράγματα είτε στραβά, εμένα μου λέει να τα υπηρετήσω και να σας τα πω έτσι ακριβώς. Εγώ κάνω τον ομιλητή. Αυτός διατάζει, αυτός είναι άρρωστος μέσα στο μυαλό μου. Όταν μπορέσω να το βάλω σε μια θέση λειτουργίας, να μην είναι τόσο επιθετικός, να μην τα ισοπεδώνει όλα, να μπορώ να τα μοιραστώ καλύτερα μαζί σας. Ένα άλλο σημείο που ήθελα να σταθώ σε όλη αυτή την κουβέντα που έχουμε κάνει, ξέρω ότι την ξέρετε και εσείς στην αδικία, το πάτερ ημών και το γεευχόν είναι το ίδιο πράγμα. Όμως ο λογικός με τον τρελό είναι στα δύο άκρα. Ο ένας είναι εδώ και ο άλλος είναι εδώ. Ο καθένας έχει κάνει όλη αυτή τη διαδρομή, γι' αυτό έφτασε στα άκρα.
Ο ένας πήγε προς το καλό και ο άλλος προς το κακό. Όπως και εσείς όλοι, σήμερα που με βλέπετε, έχετε μέσα σας το καλό και το κακό. Αν σας πειράξουν, θα δούνε πόσο κακοί είστε. Αν σας ενοχλήσουν, πάλι θα το δούνε. Αν σας δώσουν αγάπη, θα πάρουν αγάπη, γιατί έχεις μέσα σου και την αγάπη. Αν σας δώσουν καλοσύνη, θα πάρουν καλοσύνη. Και όλα είναι το ίδιο σχετικό, γιατί ο καθένας λειτουργεί με το πνεύμα του, με την ψυχή του, με τη ζωή του και πώς θέλει να ζήσει τα επόμενα χρόνια. Τα επόμενα χρόνια θα είναι δύσκολα για όλους μας. Θα είναι χρόνια μαρτυρίας για πολλούς ανθρώπους που δεν θα βρουν την ησυχία τους. Πάρα πολλά σπίτια, πάρα πολλά νέα ζευγάρια δεν θα έχουν το δικό τους το σπίτι, γιατί ένα σπίτι θα είναι όνειρο ζωής. Δεν θα μπορούν να το αποκτήσουν, γιατί στη ζωή έχουν φροντίσει κάποιοι μία σειρά ανθρώπων από εδώ και πέρα να μαρτυρήσει, να μην μπορεί να βρει μια στέγη, να μπορεί να είναι στην πότα αυτών, να ακούνε τα λόγια τους, να αισθάνονται από αυτούς ότι θα ζήσουν, να αισθάνονται από αυτούς ότι θα δημιουργήσουν και πάντα θα αισθάνονται, ποτέ δεν θα είναι απέναντι να πάνε στον παράδεισο. Ο παράδεισος για αυτούς θα έρθει μετά από πολλά χρόνια. Εμάς η γενιά μας ήταν καλή, ζήσαμε όμορφα, έντονα, δεν μας ενοχλεί τώρα γιατί έχουμε βιώσει τα περισσότερα χρόνια της ζωής μας, κάποια λίγα έχουν μείνει. Στέλνω ένα μήνυμα σε όλο τον κόσμο να έχει ειρήνη, τώρα που είναι γιορτές, αγάπη, πολύ τύχη στα μηχανήματα και στους ανεγνευτές μετάλλων που έχουν ο κάθε κάτοχος στα χέρια του, να βρει τα πράγματα που ψάχνει μέσα από την ψυχή του. Εδώ ο φίλος μου και ο παππούς μου, ο Άγιος Βασίλης και η Αγιο Βασίλη, έτσι θα την πω, να σας στείλουν ευχές, καλές γιορτές, γιορτινές, ζεστές μέρες μέσα στα σπίτια τα Χριστούγεννα και όλους τους φίλους που είναι της διασποράς, Έλληνες και διαφορετικοί άλλοι φίλες που αισθάνονται πάνω απ' όλα αγάπη αυτές τις μέρες, να αφήσουν πίσω τους τα πιο όμορφα πράγματα στα παιδάκια τους, στους εγγονείς τους και ο κανένας άνθρωπος στον κόσμο να μην κάνει γιορτές μόνος του. Από μένα και από την όμορφη Έδεσα, γεια σας.